Η Ελεονόρα στεκόταν δίπλα στο παράθυρο του σαλονιού, κοιτάζοντας τον άδειο δρόμο. Το βράδυ ήταν ήσυχο, σχεδόν άπνο, ένα από εκείνα τα σπάνια φθινοπορεινά βράδια που η πόλη μοιάζει να παγώνει, περιμένοντας κάτι. Ήταν 37 ετών και τα τελευταία 5 χρόνια διήθυνε την οικογενειακή επιχείρηση, μια μικρή αλυσίδα φαρμακείων που είχε ιδρύσει η μητέρα της. Ο Παύλος, ο σύζυγός της, επέστρεψε από το επαγγελματικό του ταξίδι αργά το βράδυ της Παρασκευής. Η Ελεονόρα άκουσε την εξώπορτα να κλείνει και μετά γνώριμα βήματα στις σκάλες. Ο ανελκυστήρας στο κτίριό τους λειτουργούσε με διακοπές. Όταν μπήκε μέσα, ένα παράξενο χαμόγελο έπαιζε στο πρόσωπό του, σχεδόν θριαμβευτικό. Της είπε γεια, άφησε τη βαλίτσα του στο διάδρομο και έβγαλε ένα μεγάλο κουτί δεμένο με μια σατέν κορδέλα, λέγοντάς της ότι της είχε μια έκπληξη. Η Ελεονόρα σήκωσε τα φρύδια της με έκπληξη. Ο Παύλος δεν ήταν ποτέ γνωστός για τη γενεοδορία του και τα δώρα από αυτόν ήταν σπάνια. Σε 11 χρόνια γάμου είχε συνηθίσει την πρακτικότητά του που άγγιζε την τσιγκουνιά. Πάντα έλεγε ότι τα χρήματα έπρεπε να αποταμιεύονται, ότι δεν έπρεπε να ξοδεύονται σε ανούσια πράγματα. Τον ρώτησε τι ήταν αυτό, παίρνοντας το κουτί και νιώθοντας το ευχάριστο βάρος του. Εκείνος την προέτρεψε να το ανοίξει, έβγαλε το σακάκι του και πήγε στην κουζίνα, όπου έβαλε νερό από μια κανάτα. Η Ελεονόρα έλυσε προσεκτικά την κορδέλα και άνοιξε το καπάκι. Μέσα, τακτοποιημένο σε λεπτό λευκό χαρτί, υπήρχε ένα φόρεμα σμαραγδένιο πράσινο, με βαθύ ντεκολτέ και κομψό κόψιμο. Ήταν ολοφάνερα ακριβό. Η ετικέτα από μια γνωστή μάρκα το επιβεβαίωνε. Η τιμή έκανε το σαγόνι της Ελεονόρας να πέσει. «Νίκο, αυτό είναι». Δεν μπορούσε να βρει τις λέξεις. Τον ρώτησε από πού το πήρε. Εκείνος απάντησε ότι περνούσε από μια μπουτίκ στο κέντρο της Αθήνας και μπήκε μέσα. Ανασήκωσε τους ώμους του σαν να μιλούσε για την αγορά ψωμιού, λέγοντας πως σκέφτηκε ότι θα της άρεσε και ότι είχε πολύ καιρό να αγοράσει κάτι για τον εαυτό της. Αυτό ήταν αλήθεια. Η Ελεονόρα σπάνια ξόδευε χρήματα για τον εαυτό της. Όλος ο χρόνος της πήγαινε στη δουλειά, στην επίλυση ατελείωτων ζητημάτων με προμηθευτές, λογιστικά και επιθεωρήσεις. Αλλά το να το παρατηρήσει αυτό ο Παύλος από μόνος του και να αγοράσει κάτι τέτοιο δεν του έμοιαζε καθόλου. Τον ευχαρίστησε, τον φίλησε στο μάγουλο νιώθοντας μια ελαφριά αμηχανία και του είπε ότι ήταν πολύ όμορφο. Ο Παύλος χαμογέλασε και πήγε να αλλάξει. 41 ετών, ψηλός, με τους κροτάφους του να αρχίζουν να γκριζάρουν, εξακολουθούσε να φαίνεται ελκυστικός. Εργαζόταν ως οικονομικός αναλυτής σε μια εμπορική εταιρεία. Έβγαζε καλά χρήματα, αλλά όχι αρκετά για να αγοράζει φορέματα αξίας 600 ευρώ, έτσι, στα ξαφνικά. Το υπόλοιπο βράδυ κύλησε ήσυχα. Ο Παύλος μιλούσε για το επαγγελματικό ταξίδι, τις συναντήσεις με συνεργάτες, τις διαπραγματεύσεις, τα βαρετά συνέδρια. Η Ελεονόρα άκουγε με μισό αυτή, σκεπτόμενη την ερχόμενη εβδομάδα. Τη Δευτέρα αναμενόταν επιθεώρηση σε ένα από τα φαρμακεία. Έπρεπε να προετοιμάσει τα έγγραφα. Το Σάββατο το πρωί ο Παύλος έφυγε για το γραφείο. Είπε ότι έπρεπε επειγόντως να τελειώσει μια αναφορά. Η Ελεονόρα έμεινε σπίτι. Σχεδίαζε να τακτοποιήσει τα συσσωρευμένα χαρτιά και ίσως να δοκιμάσει το φόρεμα. Αυτό βρισκόταν στη συρταριέρα μέσα στο κουτί, ακόμα σμαραγδένιο και δελεαστικό, αλλά αποφάσισε να το αναβάλει για το βράδυ όταν θα είχε ελεύθερο χρόνο. Γύρω στις 2 το μεσημέρι χτύπησε η πόρτα. Στο κατόφλι στεκόταν η Κλέρη, η αδερφή του Νίκου, 35 ετών, ξανθιά με απαλά χαρακτηριστικά. Εργαζόταν ως νηπιαγωγός και πάντα παραπονιόταν για τον μικρό της μισθό. Με την Ελεονόρα ήταν φίλες, αν και βλέπονταν σπάνια. Η Κλέρη μπήκε στο διαμέρισμα, βγάζοντας το ελαφρύ της μπουφάν, λέγοντας ότι περνούσε από εκεί και αποφάσισε να πεταχτεί. Ρώτησε αν ο Παύλος ήταν σπίτι. Η Ελεονόρα απάντησε αρνητικά ότι ήταν στη δουλειά. Έφτιαξε τσάι και κάθισαν στην κουζίνα. Η συζήτηση αφορούσε μικροπράγματα, τα ανήψια, την ανακαίνιση που η Κλέρη δεν μπορούσε να τελειώσει στο διάρρη της. Στη συνέχεια μεταφέρθηκαν στο σαλόνι και το βλέμμα της Κλέρης έπεσε στο κουτί με το φόρεμα που βρισκόταν ακόμα στη συρταριέρα.
Πλησίασε, κοιτάζοντας μέσα, και ρώτησε τι ήταν. Η Ελεονόρα χαμογέλασε και της είπε ότι της το έδωσε ο Παύλος, το έφερε από το επαγγελματικό ταξίδι. Η Κλέρη πλησίασε αργά το κουτί και τα μάτια της γούρλωσαν. Χάιδεψε το ύφασμα, αναφωνώντας ότι ήταν επώνυμης μάρκας και ότι κάτι τέτοιο το είχε δει μόνο σε περιοδικά. Μετά ρώτησε αν μπορούσε να το δοκιμάσει. Υπήρχε τέτοιος ειλικρινής ενθουσιασμός στη φωνή της που η Ελεονόρα γέλασε. Φυσικά της είπε να το δοκιμάσει, απλά να είναι προσεκτική. Η Κλέρη έτρεξε στο υπνοδωμάτιο να αλλάξει. Λίγα λεπτά αργότερα επέστρεψε, κουμπώνοντας το φερμουάρ στην πλάτη. Το φόρεμα της τέριαζε τέλεια. Η Κλέρη ήταν ελαφρώς πιο αδύνατη από την Ελεονόρα, αλλά η διαφορά ήταν μικρή. Το σμαραγδένιο ύφασμα αναδείκνυε υπέροχα τα ξανθά της μαλλιά. Ρώτησε πώς της πήγαινε, στριφογυρίζοντας μπροστά στον καθρέφτη του διαδρόμου, θαυμάζοντας τον εαυτό της. «Τέλειο», απάντησε η Ελεονόρα, παρακολουθώντας την. Η Κλέρη πλησίασε τον καθρέφτη, εξετάζοντας τις λεπτομέρειες του κοψίματος, και ξαφνικά το πρόσωπό της παραμορφώθηκε. Έπιασε το λαιμό της, άρχισε να βύχει με ξερό, σπαρακτικό βήχα. Τι σου συμβαίνει?» Η Ελεονόρα πετάχτηκε από τον καναπέ. Η Κλέρη με δάκρυα στα μάτια ψέλισε ότι δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Το δέρμα στο λαιμό της κοκκίνησε, έγινε κυλιδωτό. Καίει τόσο πολύ. Βγάλ' το από πάνω μου!» Η φωνή της έσπασε σε κραυγή. Τα χέρια της τραβούσαν το ύφασμα, προσπαθώντας να βγάλει το φόρεμα πάνω από το κεφάλι της, αλλά το φερμουάρ ήταν πίσω και, μέσα στον πανικό της, η Κλέρη δεν μπορούσε να το ξεκουμπώσει. Η Ελεονόρα όρμησε προς το μέρος της, γρήγορα βρήκε το κούμπομα και τράβηξε το φερμουάρ κάτω. Το φόρεμα γλίστρισε στο πάτωμα και η Κλέρη, λαχανιάζοντας, το κλώτσισε μακριά. Ο βήχας συνεχιζόταν. Το πρόσωπό της ήταν καλυμμένο με κόκκινες κοιλίδες. Η αναπνοή της δυσκόλεψε. Περίμενε. «Καλό ασθενοφόρο», είπε η Ελεονόρα αρπάζοντας το τηλέφωνο. Υπαγόρευσε γρήγορα τη διεύθυνση στον τηλεφωνητή, περιέγραψε τα συμπτώματα. Ο χειριστής της συμβούλεψε να ανοίξει ένα παράθυρο και να της δώσει ένα αντισταμινικό, αν υπήρχε. Η Ελεονόρα έτρεξε στο φαρμακείο του σπιτιού. Πάντα κρατούσε αρκετά φάρμακα πρόχειρα σε περίπτωση κρίσης. Η δική της αλλεργία απαιτούσε συνεχή ετοιμότητα. «Εδώ, πιες αυτό». Έδωσε στην Κλέρη ένα χάπι και ένα ποτήρι νερό. Η Κλέρη κατάπιε το φάρμακο με δυσκολία, ακόμα λαχανιάζοντας. Σταδιακά ο βήχας άρχισε να υποχωρεί, αν και η ερυθρότητα στο δέρμα παρέμενε. 10 λεπτά αργότερα έφτασε το ασθενοφόρο. Η τραυματιοφορέας, μια γυναίκα περίπου 45 ετών, εξέτασε την Κλέρη, της μέτρησε την πίεση, της άκουσε τους πνεύμονες. «Αλλεργική αντίδραση», δήλωσε. «Εξ επαφής, από ό,τι φαίνεται. Φορέσατε κάτι?» Η Κλέρη έγνεψε, δείχνοντας το σμαραγδένιο ύφασμα που κοιτόταν στο πάτωμα. Μόλις το δοκίμασε και αμέσως, η τραυματιοφορέας πήρε το φόρεμα, μύρισε το ύφασμα, συνοφριώθηκε. «Χημική μυρωδιά. Μπορεί να είναι βαφή ή κάποια επεξεργασία. Είχατε αλλεργίες στο παρελθόν?» «Όχι, ποτέ», απάντησε η Κλέρη κουνώντας το κεφάλι της. Η τραυματιοφορέας κατέγραψε τα δεδομένα στην κάρτα. Κλήσεις, έδωσε συστάσεις, παρακολούθηση, αντισταμινικά, και αν η κατάσταση χειροτέρευε, κατευθείαν στο νοσοκομείο. Δεν απαιτούνταν νοσηλεία, αλλά έπρεπε να είναι σε εγρήγορση. Όταν το ασθενοφόρο έφυγε, η Κλέρη καθόταν στον καναπέ, ακόμα χλωμή. «Ελεονόρα, μη φορέσεις αυτό το φόρεμα», είπε κοιτάζοντας σοβαρά τη φίλη της. «Κάτι δεν πάει καλά με αυτό». «Ποτέ δεν είχα τέτοια αντίδραση». Η Ελεονόρα έγνεψε σιωπηλά. Πλησίασε το φόρεμα που κοιτόταν στο πάτωμα και το σήκωσε προσεκτικά, κρεμώντας το σε μια κρεμάστρα. Το ύφασμα όντως μύριζε ελαφρώς χημικά. Πώς δεν το είχε προσέξει αμέσως? Γιατί δεν το είχε μυρίσει? Απλώς το είχε κοιτάξει και το είχε αφήσει στη σιρταριέρα. Η Κλέρη έφυγε μισή ώρα αργότερα, ακόμα λίγο ασταθής. Η Ελεονόρα την συνόδευσε μέχρι την πόρτα, υποσχόμενη να τηλεφωνήσει το βράδυ για να μάθει πώς ένιωθε. Μένοντας μόνη, η Ελεονόρα επέστρεψε στο σαλόνι και πλησίασε το φόρεμα. Το εξέτασε στο φως. Ποιοτικό ύφασμα, ακριβή ραφή, γνωστή μάρκα, αλλά η μυρωδιά σίγουρα κάτι χημικό. Και τότε της ήρθε μια σκέψη που την πάγωσε. Η ίδια είχε αλλεργία
σοβαρή, επιβεβαιωμένη από εξετάσεις με κίνδυνο αναφυλακτικού σοκ. Πριν από 5 χρόνια, μετά από τυχαία επαφή με μια συγκεκριμένη βαφή σε μια καινούρια μπλούζα, την είχαν μεταφέρει στην εντατική. Από τότε τηρούσε τα αυστηρότερα μέτρα προφύλαξης, έλεγχε τις συνθέσεις των υφασμάτων, απέφευγε τις συνθετικές βαφές. Ο Παύλος το ήξερε αυτό. Ήταν εκεί κατά τη διάρκεια εκείνης της κρίσης, είδε πώς την επανέφεραν, πώς πέρασε μια εβδομάδα υπό ιατρική παρακολούθηση και της έφερε ένα φόρεμα που προκάλεσε τέτοια αντίδραση στην Κλέρη. Η Ελεονόρα κάθισε στον καναπέ, νιώθοντας τον σφιγμό της να επιταχύνεται. Μπορεί να ήταν σύμπτωση, μπορεί η Κλέρη να ήταν απλώς ευαίσθητη σε κάτι σε αυτό το συγκεκριμένο ύφασμα. Αλλά τότε γιατί ο Παύλος, που ποτέ δεν της έκανε ακριβά δώρα, να φέρει ξαφνικά αυτό το συγκεκριμένο φόρεμα? Γιατί δεν έλεγξε τη σύνθεση, γνωρίζοντας τη διάγνωσή της? Σηκώθηκε, πήγε στη συρταριέρα, έβγαλε την απόδειξη από το κουτί, την κοίταξε και πάγωσε. Ημερομηνία αγοράς, προχθές Πέμπτη. Αλλά ο Παύλος επέστρεψε από το επαγγελματικό ταξίδι μόλις χθες το βράδυ. Είχε φύγει τη Δευτέρα και το ταξίδι ήταν σε άλλη πόλη, 1000 μίλια μακριά. Άρα το φόρεμα είχε αγοραστεί εδώ, στην πόλη τους, όχι σε επαγγελματικό ταξίδι. Η Ελεονόρα βυθίστηκε αργά ξανά στον καναπέ, σφίγγοντας την απόδειξη στο χέρι της. Ο Παύλος είχε πει ψέματα. Αλλά γιατί? Προσπάθησε να του τηλεφωνήσει, αλλά το τηλέφωνο δεν ήταν διαθέσιμο. Του έγραψε ένα μήνυμα. «Τηλεφώνησέ μου, επίγον». Δεν υπήρξε απάντηση. Η Ελεονόρα σηκώθηκε, πήγε στο υπνοδωμάτιο και άνοιξε την ντουλάπα. Προσεκτικά, φορώντας λαστιχένια γάντια, έβαλε το φόρεμα σε μια χοντρή πλαστική σακούλα, την έδεσε και την τοποθέτησε στο πάνω ράφι, μακριά από τα ρούχα. Επιστρέφοντας στο σαλόνι, κάθισε στο τραπέζι, βρήκε και άνοιξε τον ιατρικό της φάκελο από το σιρτάρι, βρήκε την καταχώρηση από 5 χρόνια πριν. Αναφυλακτική αντίδραση σε ομάδα βαφών. Υψηλός κίνδυνος επαναλαμβανόμενου σοκ. Συνιστάται η αποφυγή επαφής με συνθετικές βαφές. Να φέρει πάντα μαζί της αυτόματη ένεση αδρεναλίνης. Ο Παύλος ήξερε. Σίγουρα ήξερε. Το τηλέφωνο χτύπησε. Ήταν ο Παύλος. Τι συνέβη? Η φωνή του ήταν εκνευρισμένη, βιαστική. «Η αδερφή σου ήταν εδώ. Δοκίμασε το φόρεμα. Έπαθε κρίση. Καλέσαμε ασθενοφόρο». Η Ελεονόρα μιλούσε σταθερά, συγκρατώντας το τρέμουλο στη φωνή της. Ακολούθησε μια παύση. Τι είδους κρίση? Αλλεργία. Εξ επαφής. Η τραυματιοφορέας είπε ότι υπάρχει κάποια χημική σύνθεση στο ύφασμα που προκάλεσε την αντίδραση. Ακόμα μια παύση. Πιο μεγάλη. Λοιπόν, συμβαίνουν αυτά. Η Κλέρη είναι ευαίσθητη. Ο Παύλος επέλεγε προφανώς τις λέξεις του. Δεν είναι κάτι σοβαρό όμως. Νίκο, έχω την ίδια αλλεργία. Μόνο που η δική μου μπορεί να καταλήξει στην εντατική. Θυμάσαι, έτσι δεν είναι? Φυσικά και θυμάμαι, αναστέναξε. Ελεονόρα, είναι απλώς ένα ατύχημα. Δεν έλεγξα τη σύνθεση. Δεν το σκέφτηκα. Συγγνώμη. Το φόρεμα αγοράστηκε εδώ στην πόλη προχθές. Εσύ ήσουν σε επαγγελματικό ταξίδι. Η σιωπή έγινε σχεδόν αισθητή. Ζήτησα από έναν γνωστό να το αγοράσει, είπε τελικά. Δεν είχα χρόνο ο ίδιος. Τι σημασία έχει? Ποιο γνωστό? Ελεονόρα, είμαι στη δουλειά. Δεν έχω χρόνο. Θα μιλήσουμε απόψε, εντάξει? Και έκλεισε το τηλέφωνο. Η Ελεονόρα άφησε το τηλέφωνο στο τραπέζι και κάλυψε το πρόσωπό της με τα χέρια της. Μέσα της όλα είχαν σφιχτεί από τις τρομερές υποψίες. Αυτό δεν μπορούσε να είναι ατύχημα. Ο Παύλος, που ήξερε για την αλλεργία της, που ζήτησε από κάποιον να αγοράσει ένα φόρεμα, που πιθανόν είπε ψέματα για το επαγγελματικό ταξίδι και το φόρεμα που παραλίγο να σκοτώσει την αδερφή του. Τι θα γινόταν αν το είχε δοκιμάσει εκείνη? Το διαμέρισμα ήταν στο όνομά της. Τα φαρμακεία επίσης δική της επιχείρηση. Σε περίπτωση θανάτου της όλα θα περνούσαν στον σύζυγό της ως κληρονόμο πρώτης προτεραιότητας. Δεν είχε διαθήκη. Πάντα ανέβαλε αυτό το ζήτημα, θεωρώντας τον εαυτό της ακόμα πολύ νέα για τέτοιες σκέψεις. Η Ελεονόρα σηκώθηκε και πλησίασε το παράθυρο. Στο δρόμο
είχε σκοτεινιάσει. Τα φώτα του δρόμου άναψαν, φωτίζοντας τα έρημα πεζοδρόμια. Κάπου εκεί έξω σε αυτή την πόλη υπήρχε μια γυναίκα που αγόρασε το φόρεμα κατόπιν αιτήματος του Νίκου. Ποια ήταν? Και το πιο σημαντικό, τι είχαν σχεδιάσει? Η Ελεονόρα πήρε το τηλέφωνο της και κάλεσε τον αριθμό του δικηγόρου της, του Δαβίδ. Αυτός είχε χειριστεί τις οικογενειακές υποθέσεις της μητέρας της και στη συνέχεια τη βοήθησε με την εγγραφή της επιχείρησης. Αξιόπιστος, έμπειρος, την είχε βοηθήσει σε δύσκολες καταστάσεις περισσότερες από μία φορές. «Κύριε Δαβίδ, καλησπέρα. Χρειάζομαι μια συμβουλή επειγόντως. Κυρία Ελεονόρα, σας ακούω». Η φωνή του δικηγόρου ήταν ήρεμη, επαγγελματική. Άρχισε να του λέει εν συντομία τα γεγονότα. Το φόρεμα, η κρίση της Κλέρης, η απόδειξη με τη λάθος ημερομηνία, το ψέμα του Νίκου. «Και πιστεύετε ότι αυτό δεν είναι τυχαίο?» διευκρίνησε ο Δαβίδ όταν τελείωσε. «Δεν ξέρω τι να σκεφτώ, αλλά φοβάμαι», παραδέχτηκε η Ελεονόρα. «Αύριο είναι Κυριακή, αλλά ας συναντηθούμε τη Δευτέρα το πρωί», πρότεινε ο δικηγόρος. «Θα ετοιμάσω ένα σχέδιο δράσης. Και τώρα το κυριότερο είναι να μην αγγίξετε αυτό το φόρεμα. Διατηρήστε το ως έχει. Το έχω ήδη πακετάρει. Εξαιρετικά. Και ένα ακόμα πράγμα. Προσπαθήστε να μην είστε μόνοι στο σπίτι αν είναι δυνατόν. Προσκαλέστε κάποιον». Η Ελεονόρα έκλεισε το τηλέφωνο και κοίταξε γύρω της. Το διαμέρισμα που ήταν πάντα το φρουριό της, το καταφυγιό της, ξαφνικά της φαινόταν ξένο, κρύο. Ο Παύλος επέστρεψε αργά το βράδυ. Γύρω στις 11 μπήκε αθόρυβα, δύθηκε στο διάδρομο και πήγε στο υπνοδωμάτιο. Η Ελεονόρα δεν κοιμόταν. Ξάπλωνε κοιτάζοντας το ταβάνι. «Πώς είναι η Κλέρη?» ρώτησε ξαπλώνοντας δίπλα της. «Καλά, τηλεφώνησα. Τα φάρμακα βοήθησαν. Αυτό είναι καλό». Γύρισε στο πλάι, με την πλάτη του γυρισμένη σε εκείνη. «Καληνύχτα». Η Ελεονόρα δεν απάντησε. Άκουγε την ανάσα του, ομοιόμορφη, ήρεμη, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Αλλά η απόδειξη με την ημερομηνία δεν θα εξαφανιζόταν. Ούτε η μυρωδιά των χημικών στο ύφασμα. Και η αντίδραση της Κλέρης. Η Ελεονόρα έκλεισε τα μάτια της, γνωρίζοντας ότι ο ύπνος δεν θα ερχόταν. Μπροστά της ήταν η νύχτα. Μετά έπρεπε να περιμένει τη συνάντηση με τον δικηγόρο και την αρχή ενός δρόμου που θα την οδηγούσε είτε στην αλήθεια, είτε σε κάτι που φοβόταν ακόμη και να σκεφτεί. Η Δευτέρα ξεκίνησε με την Ελεονόρα να τηλεφωνεί στην Κλέρη πριν τις 8 το πρωί. Η φωνή της κουνιάδας της ακουγόταν κουρασμένη αλλά ήρεμη. «Πώς αισθάνεσαι?» ρώτησε η Ελεονόρα, βάζοντας καφέ στην κουζίνα. «Καλύτερα. Η ερυθρότητα έχει σχεδόν φύγει. Ο λαιμός μου δεν πονάει, αλλά δεν μπόρεσε να κοιμηθώ όλη νύχτα», αναστέναξε η Κλέρη. «Ελεονόρα, ήταν τρομερό. Νόμιζα ότι θα πνιγώ. Θα πας στο γιατρό?» «Ναι, έκλεισα ραντεβού για σήμερα με έναν αλλεργιολόγο. Θέλω να ελέγξω τι ήταν αυτό. Ίσως έχω αναπτύξει αλλεργία σε κάτι τώρα». Η Ελεονόρα δίστασε, σκεπτόμενη τα επόμενα λόγια της. «Κλέρη, ζήτα από το γιατρό να τεκμηριώσει επίσημα τη σύνδεση μεταξύ της αντίδρασης και του φορέματος. Είναι σημαντικό. Γιατί? Απλώς, σε παρακαλώ, ζήτα το. Πες ότι ήταν μετά την επαφή με ένα καινούριο ρούχο και ας το καταγράψει ο γιατρός ως πιθανή πηγή. Αλλεργιογόν». Η Κλέρη συμφώνησε, αν και υπήρχε αμηχανία στη φωνή της. Η Ελεονόρα την αποχαιρέτησε και τελείωσε τον καφέ της, κοιτάζοντας το ρολόι. Σε 1 ώρα είχε συνάντηση με τον δικηγόρο. Ο Παύλος είχε φύγει για τη δουλειά νωρίς, ως συνήθως. Στο πρωινό σχεδόν δεν μίλησαν. Εκείνος διάβαζε τις ειδήσεις στο τηλέφωνό του. Εκείνοι προσποιούνταν ότι ελέγχει τα email της. Η ατμόσφαιρα ήταν τεταμένη, σαν ένα σχοινί έτοιμο να σπάσει με το παραμικρό άγγιγμα. Το γραφείο του Δαβίδ βρισκόταν στο κέντρο της πόλης, σε ένα παλιό κτίριο με ψηλά ταβάνια και πατώματα που έτριζαν. Ο δικηγόρος ήταν 44 ετών. Ειδικευόταν σε οικογενειακές διαφορές, υποθέσεις κληρονομιάς και προστασία περιουσιακών δικαιωμάτων. Γκρίζα μαλλιά, αυστηρό κοστούμι και ένα προσεκτικό βλέμμα πίσω από τα γυαλιά. Ο Δαβίδ ενέπνε εμπιστοσύνη από τα πρώτα λεπτά της γνωριμίας. «Κυρία Ελεονόρα, περάστε», έδειξε μια καρέκλα απέναντι από το γραφείο του, που ήταν γεμάτο με φακέλους εγγράφων. Η Ελεονόρα κάθισε, τοποθετώντας την τσάντα της στην αγκαλιά της. Ο δικηγόρος της έβαλε νερό από μια κανάτα,
κάθισε στην καρέκλα του και έβγαλε ένα σημειωματάριο. «Πείτε μου τα πάντα από την αρχή, με λεπτομέρειες», άρχισε να μιλάει. Η επιστροφή του Νίκου από το επαγγελματικό ταξίδι, το ακριβό φόρεμα, η Κλέρι που το δοκίμασε, η τρομερή κρίση, μετά η απόδειξη με τη λάθος ημερομηνία, το ψέμα για το που αγοράστηκε, η παράξενη συμπεριφορά του συζύγου της και, το πιο σημαντικό, η δική της αλλεργία, για την οποία ο Παύλος ήξερε πολύ καλά. Ο Δαβίδ άκουγε χωρίς να διακόπτει, κρατώντας σύντομες σημειώσεις στο σημειωματάριό του. Όταν τελείωσε, κοίταξε σκεπτικά έξω από το παράθυρο. «Πιστεύετε ότι ο σύζυγός σας θα μπορούσε να σας έφερε εσκεμμένα ένα αντικείμενο που θα μπορούσε να προκαλέσει αναφυλακτικό σοκ?» Η φωνή του ήταν σταθερή, χωρίς ίχνος καταδίκης ή δυσπιστίας. «Δεν ξέρω», είπε η Ελεονόρα, σφίγγοντας τα χέρια της. «Αλλά τα γεγονότα μιλούν από μόνα τους. Είπε ψέματα για το που αγόρασε το φόρεμα. Ζήτησε από κάποιον να το κάνει για εκείνον. Και αυτό το φόρεμα παραλίγο να σκοτώσει την αδερφή του και θα μπορούσε σίγουρα να είχε σκοτώσει εμένα. Το κίνητρο, χρήματα, το διαμέρισμα, η επιχείρηση, όλα είναι στο όνομά μου. Δεν υπάρχει διαθήκη. Σε περίπτωση θανάτου μου τα παίρνει όλα ο σύζυγος». Ο Δαβίδ έγνεψε γράφοντας. «Καλά, τώρα θα εξηγήσω τι μπορούμε να κάνουμε νομικά. Πρώτον, να σας προστατεύσουμε. Δεύτερον, να τεκμηριώσουμε τα αποδεικτικά στοιχεία. Τρίτον, να εξαλείψουμε το κίνητρο, αν όντως υπάρχει». Τράβηξε το σημειωματάριο πιο κοντά και άρχισε να περιγράφει το σχέδιο. «Έχετε το φόρεμα σε ασφαλή φύλαξη?» «Ναι». «Το πακετάρισα σε μια σακούλα φορώντας γάντια?» «Δεν το έχω αγγίξει από τότε». «Εξαιρετικά. Πρέπει να κινήσουμε μια πραγματογνωμοσύνη του υφάσματος. Να μάθουμε ποια συγκεκριμένη χημική σύνθεση προκάλεσε την αντίδραση. Γι' αυτό θα πρέπει να επικοινωνήσουμε είτε με ένα ιδιωτικό εργαστήριο είτε μέσω της αστυνομίας, αν υποβάλουμε μήνυση». «Μήνυση γιατί?» Η Ελεονόρα ένιωσε το στόμα της να στεγνώνει. «Για πιθανή απόπειρα πρόκλησης βλάβης στην υγεία. Μέχρι στιγμής ακούγεται σαν υπόθεση, αλλά αν η εξέταση δείξει ότι το ύφασμα περιέχει μια ουσία από την ομάδα κινδύνου για εσάς και ο σύζυγός σας γνώριζε για την αλλεργία σας, αυτό είναι ήδη λόγος για σοβαρή έρευνα». Η Ελεονόρα έγνεψε, νιώθοντας πόσο κρύο γινόταν μέσα της. Επίσημη μήνυση εναντίον του συζύγου της. Αστυνομική πραγματογνωμοσύνη. Αλλά πριν πάμε στην αστυνομία, πρέπει να ενισχύσουμε τη βάση των αποδεικτικών στοιχείων, συνέχισε ο Δαβίδ. Πρώτον, μια ιατρική έκθεση για την αντίδραση της κουνιάδας σας. Ας τεκμηριώσει ο γιατρός ότι η κρίση συνέβη μετά από επαφή με ένα συγκεκριμένο αντικείμενο. Το ζήτησα ήδη από την Κλέρι. Καλά. Δεύτερον, ο δικός σας ιατρικός φάκελος με το ιστορικό αλλεργίας. Τρίτον, η απόδειξη αγοράς του φορέματος με ημερομηνία και τόπο. Τέταρτον, θα προσπαθήσουμε να μάθουμε ποιος ακριβώς αγόρασε αυτό το φόρεμα, το κατάστημα, η κάρτα μέλους, οι κάμερες παρακολούθησης. Η Ελεονόρα άκουγε, προσπαθώντας να θυμηθεί τα πάντα. Το κεφάλι της γύριζε. «Και τι γίνεται με την περιουσία?» ρώτησε. «Αυτό είναι το πιο σημαντικό», είπε ο Δαβίδ σηκώνοντας το δάχτυλό του. «Πρέπει να προστατεύσετε άμεσα τα περιουσιακά σας στοιχεία. Εκτελέστε ένα πληρεξούσιο για τη διαχείριση των μετοχών στην επιχείρηση και των λογαριασμών. Όχι στον σύζυγό σας, αλλά σε ένα έμπιστο πρόσωπο, κάποιον που εμπιστεύεστε απόλυτα. Έχω έναν συνέτερο, το Γρηγόρη. Κατέχουμε τα φαρμακεία μαζί. Έχει μερίδιο 40%. Αυτό κάνει. Εκτελέστε ένα προσωρινό πληρεξούσιο σε αυτόν. Επίσης, συνιστώ ανεπιφύλακτα να κάνετε μια διαθήκη. Καθορίστε ποιος παίρνει τι σε περίπτωση θανάτου σας. Αποκλείστε την αυτόματη κληρονομιά από τον σύζυγο, αν έχετε αμφιβολίες για τις προθέσεις του». Η Ελεονόρα ένιωσε να την λούζει κρύος υδρότας. Διαθήκη. Το είχε σκεφτεί ως κάτι μακρινό, αφηρημένο, αλλά τώρα είχε γίνει πραγματικότητα. «Αυτό θα εξαλείψει το κίνητρο», εξήγησε ο Δαβίδ. «Αν ο σύζυγός σας σχεδίαζε πραγματικά κάτι τέτοιο για τα χρήματα, θα καταλάβει ότι ακόμα και σε περίπτωση θανάτου σας δεν θα πάρει τίποτα. Αυτό είτε θα τον σταματήσει, είτε θα τον αναγκάσει να δράσει διαφορετικά και τότε θα μπορέσουμε
να το παρακολουθήσουμε. «Εντάξει», έγνεψε η Ελεονόρα. «Πότε μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Τη Διαθήκη?» «Οποτεδήποτε μπορούμε να πάμε σε έναν συμβολεογράφο σήμερα. Το πληρεξούσιο επίσης σήμερα. Όσο πιο γρήγορα, τόσο το καλύτερο». Πέρασαν άλλη μια ώρα στο γραφείο, συζητώντας λεπτομέρειες. Ο Δαβίδ έκανε μια λίστα με τις ενέργειες, καθόρισε χρονοδιαγράμματα, εξήγησε νομικές λεπτομέρειες. Όταν η Ελεονόρα έφυγε από το γραφείο, είχε ένα σαφές σχέδιο στα χέρια της και την αίσθηση ότι τουλάχιστον έλεγχε κάτι σε αυτή την κατάσταση. Το επόμενο βήμα ήταν η συνάντηση με την Κλέρι. Συμφώνησαν να συναντηθούν σε ένα καφέ κοντά στην κλινική όπου πήγαινε για το ραντεβού της με τον αλλεργιολόγο. Η Κλέρι έφτασε στην ώρα της, φαίνονταν κουρασμένη, αλλά υγιής. Η ερυθρότητα στο δέρμα της είχε όντως σχεδόν εξαφανιστεί. Μόνο ελαφρά ίχνη παρέμεναν στο λαιμό της. «Πώς αισθάνεσαι?» την αγκάλιασε η Ελεονόρα. «Καλύτερα, αλλά φοβάμαι να το θυμάμαι», απάντησε η Κλέρι και κάθισε στο τραπέζι παραγγέλνοντας τσάι. «Ποτέ δεν πίστευα ότι τα ρούχα θα μπορούσαν να προκαλέσουν κάτι τέτοιο». Η Ελεονόρα δίστασε, επιλέγοντας τα λόγια της. «Κλέρι, πρέπει να σου πω κάτι. Εγώ η ίδια έχω μια σοβαρή αλλεργία, τεκμηριωμένη, με κίνδυνο αναφυλαξίας. Ο Παύλος το ξέρει αυτό». Η Κλέρι σήκωσε το βλέμμα της, η κατανόηση άστραψε στα μάτια της. «Εννοείς, αν είχες δοκιμάσει εσύ αυτό το φόρεμα, θα με είχαν πάει στην εντατική ή και χειρότερα». Η σιωπή απλώθηκε. Η Κλέρι χλώμιασε. «Ελεονόρα, πιστεύεις ότι ο Παύλος ότι το έκανε επίτηδες?» «Δεν ξέρω, αλλά τα γεγονότα είναι παράξενα. Είπε ψέματα για το που αγόρασε το φόρεμα, ζήτησε από κάποιον να το κάνει και αυτό το φόρεμα είναι επικίνδυνο για μένα». Η Κλέρι κάλυψε το πρόσωπό της με τα χέρια της. «Θεέ μου, είναι ο αδερφός μου. Δεν μπορώ να το πιστέψω». «Ούτε εγώ θέλω να το πιστέψω», είπε η Ελεονόρα, βάζοντας το χέρι της στον ώμο της. «Αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Ζήτα από το γιατρό να τεκμηριώσει ότι η αντίδρασή σου συνδέθηκε με το φόρεμα. Επίσημα, στα αρχεία». «Εντάξει», έγνεψε η Κλέρι, σκουπίζοντας τα μάτια της. «Θα το κάνω και θα έρθω μαζί σου», είπε η Ελεονόρα. Το ραντεβού με την αλλεργιολόγο διήρκεσε περίπου 40 λεπτά. Η γιατρός, η δόκτωρ Ρεβέκα, μια ήρεμη, μεσήλικη γυναίκα, εξέτασε την Κλέρι, έκανε πολλές ερωτήσεις και άκουσε προσεκτικά την ιστορία για το φόρεμα. «Λέτε ότι η αντίδραση ξεκίνησε αμέσως μόλις φορέσατε το ρούχο?» διευκρίνησε, κρατώντας σημειώσεις. «Ναι, κυριολεκτικά μέσα σε ένα λεπτό», έγνεψε η Κλέρι. «Πλησίασα τον καθρέφτη και άρχισα να βήχω, να καίγομαι. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω». Η δόκτωρ Ρεβέκα συνοφριώθηκε. «Τα υφάσματα συχνά διατηρούν ίχνη από βαφές, σταθεροποιητικές ενώσεις, αντισηπτικές επεξεργασίες. Σε άτομα με αυξημένη ευαισθησία, η επαφή με τέτοιες ουσίες μπορεί να προκαλέσει οξία αντίδραση». «Είχατε αλλεργίες στο παρελθόν?» «Όχι, ποτέ». «Τότε αυτό ήταν πιθανότατα μια οξία αντίδραση εξ επαφής σε ένα χημικό συστατικό του υφάσματος. Θα το τεκμηριώσω στα αρχεία. Πιθανό αλλεργιογόνο εξ επαφής. Το αντικείμενο είναι πιθανή πηγή». Η Ελεονόρα, που καθόταν δίπλα στην Κλέρι, έσκυψε μπροστά. «Γιατρέ, μπορώ να κάνω μια ερώτηση? Εγώ ίδια έχω μια σοβαρή αλλεργία με κίνδυνο αναφυλαξίας. Ο ιατρικός μου φάκελος έχει τεκμηριωμένη διάγνωση αντίδραση σε μια ομάδα βαφών. Αυτό το φόρεμα προοριζόταν για μένα, αλλά το δοκίμασε η Κλέρι. Υπάρχει πιθανότητα να περιέχει ακριβώς μια τέτοια βαφή?» Η δόκτωρ Ρεβέκα κοίταξε την Ελεονόρα προσεκτικά. «Αρκετά πιθανό. Οι αζοβολτοβαφές χρησιμοποιούνται ευρέως στην κλωστοϊφαντουργία, ειδικά για έντονα χρώματα, σμαραγδί, κόκκινο, μπλε. Έχετε αυτό το αντικείμενο?» «Ναι, το κράτησα». «Συνιστώ να διεξαχθεί χημική ανάλυση του υφάσματος. Αν όντως βρουν εκεί μια ουσία από την ομάδα κινδύνου σας, απολύτως δεν μπορείτε να έχετε καμία επαφή με αυτό το πράγμα. Είναι δυνατόν μέσω εξέτασης να διαπιστωθεί αν αυτή η ουσία προσθέθηκε και εμένα?» ρώτησε ήσυχα η Ελεονόρα. Η γιατρός σκέφτηκε. «Δεν είμαι δικηγόρος ή ιατροδικαστής,
Αλλά αν μιλάμε για πρόσθετη επεξεργασία υφάσματος πέρα από την τυπική, αυτό μπορεί να είναι αισθητό από τη συγκέντρωση της ουσίας ή από την άτυπη κατανομή. Γι' αυτό απαιτείται σοβαρή εργαστηριακή εξέταση. Η Ελεονόρα έγνεψε, νιώθοντας τα πάντα μέσα της να σφίγγονται. Άρα μπορούσε να ελεγχθεί. Το μόνο που έμενε ήταν να το κάνει. Όταν έφυγαν από την κλινική, η Κλέρι πήρε το χέρι της Ελεονόρας. «Τι θα κάνεις?» «Θα παλέψω», απάντησε απλά η Ελεονόρα. «Δεν πρόκειται να πεθάνω». Η υπόλοιπη μέρα πέρασε με δουλειές. Η Ελεονόρα συναντήθηκε με έναν συμβολεογράφο, συνέταξε μια διαθήκη στην οποία όριζε τη μεταβίβαση του μεριδίου της στην επιχείρηση στον συνέτερο της Γρηγόρη και του διαμερίσματος στην ξαδέρφη της. Ο Παύλος δεν αναφερόταν πουθενά. Συνέταξε επίσης ένα πληρεξούσιο για τη διαχείριση των οικονομικών και των περιουσιακών στοιχείων στον συνέτερό της, σε περίπτωση που κάτι της συνέβαινε. Το βράδυ, όταν ο Παύλος γύρισε σπίτι, η Ελεονόρα ήταν ήδη στο κρεβάτι προσποιούμενη ότι κοιμάται. Τον άκουσε να περπατάει στο διαμέρισμα, να ψάχνει κάτι στην κουζίνα, μετά να μπαίνει στο υπνοδωμάτιο και να στέκεται στην πόρτα για πολλή ώρα κοιτάζοντάς την. Εκείνη δεν κουνήθηκε, σφίγγοντας το τηλέφωνό της κάτω από την κουβέρτα. Στην οθόνη ήταν ένα ανοιχτό μήνυμα από τον Δαβίδ. «Αύριο υποβάλλουμε έτοιμα στο κατάστημα με την απόδειξη. Θα προσπαθήσουμε να μάθουμε ποιος αγόρασε το φόρεμα». Ο Παύλος ξάπλωσε δίπλα της, αλλά δεν την άγγιξε. Έμεινε σιωπηλός, με την αναπνοή του ομοιόμορφη, αλλά η Ελεονόρα ένιωθε την ένταση που προερχόταν από αυτόν. «Δεν κοιμάσαι?» ρώτησε ξαφνικά. Εκείνη δεν απάντησε, συνεχίζοντας να προσποιείται ότι κοιμάται. «Ξέρω ότι δεν κοιμάσαι», είπε. Η φωνή του ήταν ήσυχη, σχεδόν αδιάφορη. «Πάντα το κάνεις αυτό όταν είσαι θυμωμένη». Η Ελεονόρα άνοιξε τα μάτια της και γύρισε προς το μέρος του. «Δεν είμαι θυμωμένη. Προσπαθώ να καταλάβω. Να καταλάβεις τι? Γιατί είπες ψέματα για το φόρεμα?» Ο Παύλος αναστέναξε βαριά. «Δεν είπα ψέματα. Ζήτησα από μια γνωστή να το αγοράσει γιατί δεν είχα χρόνο». «Τι διαφορά έχει ποιος το αγόρασε?» «Ποια είναι αυτή η γνωστή?» «Μια συνάδελφος στη δουλειά, η Βανέσα. Καταλαβαίνει από μόδα. Τη ζήτησα να βοηθήσει. Βανέσα. Για πρώτη φορά ανέφερε ένα όνομα. «Πόσο καιρό την ξέρεις?» «Μερικά χρόνια». «Ελεονόρα, τι είναι αυτές οι ερωτήσεις?» Εκείνη ανασηκώθηκε στο κρεβάτι, ανάβοντας το φωτιστικό του κομοδίνου. «Επειδή αυτό το φόρεμα παραλίγο να σκοτώσει την αδερφή σου και θα μπορούσε να είχε σκοτώσει εμένα. Ξέρεις για την αλλεργία μου?» Ο Παύλος ανασηκώθηκε κι αυτός, το πρόσωπό του τεταμένο. «Δεν έλεγξα τη σύνθεση του υφάσματος. Ήταν λάθος, το παραδέχομαι. Αλλά το μετατρέπεις σε κάποια θεωρία συνωμοσίας. Τότε δώσε μου τα στοιχεία της Βανέσας. Θέλω να της μιλήσω, να μάθω από πού αγόρασε το φόρεμα, αν έλεγξε τη σύνθεση. Όχι», κούνησε το κεφάλι του. «Δεν πρόκειται να την μπλέξω στις οικογενειακές μας διαμάχες». «Γιατί όχι?» «Γιατί είναι ανόητο», ύψωσε τη φωνή του και μετά συγκρατήθηκε. «Ελεονόρα», ηρέμησε. «Ήταν ένα ατύχημα. Η Κλέρι είναι καλύτερα. Εσύ είσαι καλά. Πέτα αυτό το καταραμένο φόρεμα και ξέχασέ το». Η Ελεονόρα τον κοίταξε και τα κομμάτια του παζλ άρχισαν να μπαίνουν στη θέση του στο μυαλό της. Δεν ήθελε να δώσει τα στοιχεία. Προστάτευε αυτή τη Βανέσα. Ήταν νευρικός. «Δεν θα πετάξω το φόρεμα», είπε ήσυχα. «Θα το κρατήσω για κάθε ενδεχόμενο». Ο Παύλος σηκώθηκε από το κρεβάτι, περπατώντας στο δωμάτιο. «Έχεις τρελαθεί». Πέταξε και βγήκε από το υπνοδωμάτιο. Χτυπώντας την πόρτα, η Ελεονόρα έμεινε μόνη. Καθόταν στο σκοτάδι, φωτισμένη μόνο από το φωτιστικό του κομοδίνου, και σκεφτόταν. Βανέσα, μια συνάδελφος που καταλαβαίνει από μόδα, που αγόρασε το φόρεμα κατόπιν αιτήματός του, την οποία προστάτευε τόσο πολύ. Αύριο ο Δαβίδ θα ζητούσε δεδομένα από το κατάστημα και τότε θα μάθαινε την αλήθεια. Και προς το παρόν, το μόνο που έμενε ήταν να περιμένει και να ελπίζει ότι δεν έκανε λάθος, ότι αυτό δεν ήταν πραγματικά παράνοια, αλλά μια προσπάθεια να προστατεύσει τη ζωή της. Έξω από το παράθυρο, ένας ελαφρύς άνεμος φυσούσε, κουνώντας τα κλαδιά των δέντρων. Η Ελεονόρα ξάπλωσε ξανά, τραβώντας την κουβέρτα μέχρι το πηγούνι της. Ο ύπνος δεν θα ερχόταν, αλλά έκλεισε τα μάτια της, μετρώντας τους χτύπους της καρδιάς της. Κάπου εκεί έξω,
σε αυτή την πόλη υπήρχε μια γυναίκα ονόματι Βανέσα και αύριο η Ελεονόρα θα μάθαινε ποια ήταν. Η τρίτη ξεκίνησε με τον Δαβίδ να τηλεφωνεί στην Ελεονόρα στις 9 το πρωί. Εκείνη καθόταν ήδη στο γραφείο της στο κεντρικό φαρμακείο, εξετάζοντας έγγραφα για την επερχόμενη επιθεώρηση, αλλά οι σκέψεις της δεν ήταν καθόλου στη δουλειά. «Κυρία Ελεονόρα, υπάρχουν νέα». Η φωνή του δικηγόρου ακουγόταν επαγγελματική. Έστειλα ένα αίτημα στο κατάστημα με την απόδειξη. Η απάντηση ήρθε γρηγορότερα από το αναμενόμενο. Έχουν ένα σύστημα πιστότητας και η αγορά καταχωρήθηκε με μια κάρτα. Η Ελεονόρα ένιωσε τον σφιγμό της να επιταχύνεται. Και το όνομα του αγοραστή είναι Βανέσα, 33 ετών, δηλωμένη σε μια διεύθυνση στην περιοχή του Θησίου. Εργάζεται ως σύμβουλος στυλ σε μια εταιρεία που προμηθεύει ρούχα σε αλυσίδες λιανικής. Βανέσα. Άρα ο Παύλος δεν είχε πει ψέματα για το όνομα, αλλά για όλα τα άλλα. «Είναι πραγματικά συνάδελφός του?» ρώτησε η Ελεονόρα. «Το ελέγχω τώρα. Δώσε μου μερικές ώρες. Θα προσπαθήσω να μάθω περισσότερες λεπτομέρειες. Αλλά το γεγονός είναι ότι κατέγραψε την αγορά στο δικό της όνομα, χρησιμοποίησε την κάρτα πιστότητάς της. Αυτό είναι τεκμηριωμένο. Καλά. Και τώρα πρέπει να συνδέσουμε τα πάντα. Έχετε την ιατρική έκθεση για την Κλέρη?» «Ναι. Μου έδωσε ένα αντίγραφο χθες το βράδυ. Ο γιατρός τεκμηρίωσε την αλλεργική αντίδραση εξ επαφής με ένδειξη του αντικειμένου ως πιθανή πηγή. Εξαιρετικά. Ο ιατρικός σας φάκελος με το ιστορικό αλλεργίας. Τα έχω όλα. Τότε πάμε στην αστυνομία σήμερα», είπε αποφασιστικά ο Δαβίδ. «Όσο το ίχνος είναι φρέσκο, όσο περισσότερο το καθυστερούμε, τόσο πιο δύσκολο θα είναι να αποδείξουμε τη σύνδεση των γεγονότων». Η Ελεονόρα πάγωσε. «Αστυνομία. Επίσημη αναφορά». Αυτό δεν ήταν πλέον προετοιμασία. Αυτή ήταν πραγματική δράση. «Είστε σίγουρος ότι είναι απαραίτητο?» Η φωνή της έτρεμε. «Κυρία Ελεονόρα, δείτε τα γεγονότα αντικειμενικά», μίλησε ο δικηγόρος σταθερά αλλά όχι σκληρά. «Ο σύζυγός σας φέρνει ένα αντικείμενο που είναι δυνητικά θανάσιμα επικίνδυνο για εσάς. Ξέρει για την αλλεργία σας. Είπε ψέματα για το που αγοράστηκε. Ενέπλεξε ένα τρίτο πρόσωπο, μια γυναίκα που προφανώς έχει πρόσβαση σε προμηθευτές και καταλαβαίνει από υφάσματα. Έχει οικονομικό κίνητρο. Τα περιουσιακά σας στοιχεία, αν ήσασταν πελάτησά μου σε οποιαδήποτε άλλη υπόθεση, θα έλεγα ότι αυτό μοιάζει με προετοιμασία για έγκλημα». Τα λόγια του δικηγόρου έπεσαν σαν βαρύ φορτίο. Η Ελεονόρα έκλεισε τα μάτια της, προσπαθώντας να ελέγξει τα συναισθήματά της. Προετοιμασία για έγκλημα, για τη δολοφονία της. «Εντάξει», ξεφύσισε. «Τι ώρα συναντιόμαστε?» «Στις 2 η ώρα στο αστυνομικό τμήμα. Φέρτε όλα τα έγγραφα μαζί σας, την απόδειξη, τις ιατρικές εκθέσεις, το φόρεμα στη συσκευασία του και ετοιμαστείτε να τα πείτε όλα με λεπτομέρειες». Μετά τη συνομιλία, η Ελεονόρα κάθισε ακίνητη για πολλή ώρα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο. Έξω από το τζάμι περνούσαν συνηθισμένες σκηνές της πόλης, πεζοί, αυτοκίνητα, περιστέρια στο πεζοδρόμιο. Η ζωή συνεχιζόταν ως συνήθως και ο δικός της κόσμος κατέρεε. Το τηλέφωνο δονήθηκε. Ένα μήνυμα από τον Νίκο. «Θα γυρίσω σπίτι αργά απόψε. Μην περιμένεις για δείπνο». Σύντομο, χωρίς εξηγήσεις. Παλιότερα δεν θα είχε δώσει σημασία, αλλά τώρα κάθε του λέξη φαινόταν ύποπτη. Στη 1:30 η Ελεονόρα πήγε σπίτι για να πάρει το φόρεμα. Το διαμέρισμα την υποδέχτηκε με σιωπή. Πήγε στο υπνοδωμάτιο, άνοιξε την ντουλάπα και πήρε τη σακούλα από το πάνω ράφι. Το φόρεμα βρισκόταν μέσα, ακόμα σμαραγδένιο και όμορφο. Θανάσιμα όμορφο. Η Ελεονόρα έβαλε τη σακούλα σε μια μεγάλη τσάντα, πρόσθεσε έναν φάκελο με έγγραφα και έφυγε από το σπίτι. Στο δρόμο για το τμήμα σταμάτησε αρκετές φορές, αμφιταλαντευόμενη. Έκανε το σωστό. Ίσως αυτό ήταν πραγματικά παράνοια. Ίσως ο Παύλος απλώς έκανε ένα λάθος. Δεν το σκέφτηκε. Αλλά τότε θυμήθηκε το πρόσωπό του όταν αρνήθηκε να δώσει τα στοιχεία της Βανέσας. Θυμήθηκε τον εκνευρισμό του, την αμυντική του αντίδραση και οι αμφιβολίες υποχώρησαν. Ο Δαβίδ την περίμενε στην είσοδο του τμήματος. Το κτίριο ήταν τυπικό,
γκρίζο με μεταλλικές πόρτες. «Έτοιμοι?» ρώτησε ο δικηγόρος. «Όχι», απάντησε ειλικρινά η Ελεονόρα. «Αλλά ας πάμε». Τους υποδέχτηκε ο detective Μάρκος, ένας άντρας περίπου 40 ετών με στολή. Τους οδήγησε σε ένα γραφείο, τους πρόσφερε θέσεις και έβγαλε ένα κενό έντυπο πρωτοκόλλου. «Σας ακούω», είπε, κοιτάζοντας την Ελεονόρα. Άρχισε να λέει αργά, προσπαθώντας να μην χάσει λεπτομέρειες. Την επιστροφή του συζύγου της στο δώρο, την Κλέρι που το δοκίμασε, την τρομερή κρίση, μετά τη δική της αλλεργία, το ψέμα του Νίκου, τις παραξενιές με την αγορά του φορέματος. Ο Δαβίδ συμπλήρωνε περιοδικά, διευκρινίζοντας νομικές στιγμές, τοποθετώντας έγγραφα στο τραπέζι. Ο Μάρκος άκουγε, κρατώντας σημειώσεις. Όταν η Ελεονόρα τελείωσε, κοίταξε σκεπτικά το φόρεμα μέσα στη σακούλα. «Καταλαβαίνετε ότι οι κατηγορίες είναι σοβαρές», είπε τελικά. «Ουσιαστικά ισχυρίζεστε ότι ο σύζυγός σας προσπάθησε να σας βλάψει χρησιμοποιώντας την αλλεργία σας». «Ισχυρίζομαι ότι τα γεγονότα φαίνονται ύποπτα», διόρθωσε η Ελεονόρα. «Και ζητώ έρευνα». Τι συγκεκριμένη βλάβη προκλήθηκε? Στην αδερφή του, μια αλλεργική αντίδραση τεκμηριωμένη από ιατρική εξέταση. Σε μένα προσωπικά, καμία ακόμα, επειδή δεν φόρεσα το φόρεμα. Αλλά η δυνητική απειλή είναι προφανής. Ο Μάρκος έγνεψε. «Εντάξει, θα χρειαστεί να διεξάγουμε μια εξέταση του αντικειμένου, να ελέγξουμε τη σύνθεση του υφάσματος, την παρουσία χημικών ουσιών. Επίσης, να ανακρίνουμε μάρτυρες, τη συγγενή σας, τον γιατρό, τον πολιτή του καταστήματος και τον σύζυγό σας». «Αρνείται τα πάντα», είπε ήσυχα η Ελεονόρα. «Λέει ότι είναι ατύχημα. Θα το ελέγξουμε αυτό». Ο Μάρκος πήρε τη σακούλα με το φόρεμα. «Θα στείλω το αντικείμενο για εξέταση στο εγκληματολογικό εργαστήριο. Αυτό θα πάρει χρόνο, από 1 έως 3 εβδομάδες». Ο Δαβίδ του έδωσε μια λίστα με ερωτήσεις για την εξέταση που είχαν προετοιμάσει εκ των προτέρων. Ο Μάρκος διάβασε τα σημεία και έγνεψε επιδοκιμαστικά, έξυπνα συνταγμένο. «Θα το χρησιμοποιήσουμε ως βάση για την εντολή». Η επόμενη ώρα πέρασε με χαρτιά. Η Ελεονόρα υπέγραφε πρωτόκολλα, έδινε εξηγήσεις, απαντούσε σε ερωτήσεις. Όταν όλα τελείωσαν, ο Μάρκος του συνόδευσε στην έξοδο. «Θα αναλάβουμε αυτή την υπόθεση», είπε αποχαιρετώντας. «Αλλά να είστε προετοιμασμένοι ότι η έρευνα μπορεί να πάει προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Αν η εξέταση δεν δείξει τίποτα εγκληματικό, η υπόθεση θα κλείσει. Αν δείξει κάτι, θα αρχίσουν οι ανακρίσεις». «Καταλαβαίνω», έγνεψε η Ελεονόρα. Βγαίνοντας στο δρόμο, ένιωσε μια παράξενη ανακούφιση. Το πρώτο βήμα είχε γίνει. Τώρα δεν πολεμούσε μόνη της τις υποψίες. Τώρα το σύστημα δούλευε. Ο Δαβίδ την συνόδευσε στο αυτοκίνητο. «Τα πήγες υπέροχα», είπε. «Κράτα γερά. Και ένα ακόμα πράγμα. Συνιστώ ανεπιφύλακτα τώρα να μπλοκάρετε τη δυνατότητα του συζύγου σας να κάνει συναλλαγές με την κοινή περιουσία. Πώς θα το κάνω αυτό? Μέσω δικαστηρίου μπορείτε να επιβάλλετε ένα ασφαλιστικό μέτρο, μια απαγόρευση αποξένωσης της περιουσίας μέχρι να διευκρινιστούν οι συνθήκες. Αυτό θα προστατεύσει τα περιουσιακά σας στοιχεία κατά τη διάρκεια της έρευνας. Κάντε το», αποφάσισε η Ελεονόρα. Το βράδυ γύρισε σπίτι και βρήκε τον Νίκο στο σαλόνι. Καθόταν στον καναπέ κοιτάζοντας το τηλέφωνο του, αλλά όταν μπήκε σήκωσε το βλέμμα του. «Πού ήσουν?» ρώτησε. «Είχα δουλειές», απάντησε σύντομα η Ελεονόρα, βγάζοντας το σακάκι της. «Τι δουλειές μέχρι τις 8 το βράδυ?» «Δικές μου δουλειές». Ο Παύλος σηκώθηκε, πλησίασε. Στο πρόσωπό του υπήρχε ένα μείγμα εκνευρισμού και κάτι άλλο. Άγχος. «Ελεονόρα, τι συμβαίνει? Συμπεριφέρεσαι παράξενα τις τελευταίες μέρες? Με αποφεύγεις? Δεν μιλάς κανονικά». Εκείνη τον κοίταξε στα μάτια. Κάποτε είχε αγαπήσει αυτόν τον άνθρωπο. Πριν από 11 χρόνια παντρεύτηκαν, ονειρεύονταν παιδιά, έκαναν σχέδια. Τι πήγε στραβά? Πότε άρχισε να τη βλέπει όχι ως σύζυγο, αλλά ως πηγή εισοδήματος? «Ήμουν στο αστυνομικό τμήμα», είπε ήρεμα. Υπέβαλα αναφορά. Το πρόσωπο του Νίκου χλώμιασε. Τι αναφορά?» «Σχετικά με μια πιθανή απόπειρα πρόκλησης βλάβης στην υγεία μέσω του φορέματος που μου έδωσες». Είσαι σοβαρή?» Η φωνή του Νίκου έτρεμε. «Υπέβαλες αναφορά στην αστυνομία εναντίον μου. Ζήτησα έρευνα».
Αν όλα είναι καθαρά, όπως λες, δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Ο Παύλος πέρασε το χέρι του στα μαλλιά του, γύρισε την πλάτη του και μετά γύρισε απότομα. Έχεις χάσει το μυαλό σου εξαιτίας κάποιας αλλεργίας της Κλέρης. Αποφάσισες ότι θέλω να σε σκοτώσω. Είπες ψέματα για την αγορά. Ενέπλεξες τη Βανέσα, που καταλαβαίνει από υφάσματα. Ήξερες για την αλλεργία μου και δεν έλεγξες τη σύνθεση. Όλα αυτά φαίνονται ύποπτα. Αυτό μοιάζει με παράνοια. Ήψωσε τη φωνή του. Ελεονόρα, συνέλθε. Είμαι ο σύζυγός σου. Ακριβώς γι' αυτό φοβάμαι τόσο πολύ, είπε ήσυχα. Ο Παύλος πάγωσε κοιτάζοντάς την. Μετά γύρισε και πήγε στο υπνοδωμάτιο, χτυπώντας δυνατά την πόρτα. Η Ελεονόρα παρέμεινε όρθια στο σαλόνι, ακούγοντάς τον να πετάει κάτι στο δωμάτιο, να βρίζει από μέσα του. 10 λεπτά αργότερα βγήκε με μια μικρή τσάντα στα χέρια. «Φεύγω», πέταξε. «Δεν μπορώ να είμαι εδώ». «Πού?» «Σε ένα φίλο να περάσω τη νύχτα ή σε ένα ξενοδοχείο. Δεν με νοιάζει». «Πρέπει να σκεφτώ». Έφυγε και το διαμέρισμα βυθίστηκε στη σιωπή. Η Ελεονόρα κάθισε στον καναπέ. Ένα ρίγος διέτρεξε το σώμα της από το φόβο, από την ανακούφιση, από την κούραση. Πήρε το τηλέφωνό της, κάλεσε τον αριθμό του Δαβίδ. «Κυρία Ελεονόρα, τι συνέβη?» Ο Παύλος έμαθε για την αναφορά, έφυγε από το σπίτι. Αναμενόμενο, δίστασε ο δικηγόρος. «Αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Λιγότερος κίνδυνος για εσάς, αλλά να είστε προσεκτικοί. Μπορεί να προσπαθήσει να αποσύρει χρήματα, να πουλήσει κάτι. Θα καταθέσω αίτηση για ασφαλιστικά μέτρα αύριο. Ευχαριστώ. Κρατήστε γερά. Κάνετε τα πάντα σωστά». Η Ελεονόρα έκλεισε το τηλέφωνο και ξάπλωσε στον καναπέ χωρίς να κρυθεί. Είχε μείνει μόνη στο διαμέρισμα που δεν φαινόταν πλέον ασφαλές, αλλά τώρα είχε προστασία, νομική, ιατρική, τεκμηριωμένη, και αυτό της έδινε δύναμη. Την επόμενη μέρα, ο Δαβίδ κατέθεσε αίτηση στο δικαστήριο για το πάγωμα της κοινής περιουσίας των συζύγων, του διαμερίσματος και των λογαριασμών, με αιτιολογία την εξασφάλιση των περιουσιακών συμφερόντων. Κατά τη διάρκεια της διαδικασίας, ο δικαστής θα εξέταζε την αίτηση εντός 3 ημερών. Ο Παύλος δεν εμφανίστηκε. Τηλεφώνησε μία φορά, μίλησε ξερά, απέτησε να σταματήσει αυτό το τσίρκο. Η Ελεονόρα απάντησε ότι δεν υπήρχε τσίρκο, υπήρχε μια νόμιμη έρευνα και έκλεισε το τηλέφωνο. Η Κλέρη ήρθε το βράδυ. Κάθισαν στην κουζίνα, ήπιαν τσάι και η Κλέρη έκλαιγε ήσυχα. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι ο αδερφός μου», ψιθύρισε. «Μεγαλώσαμε μαζί. Ήταν καλός. Οι άνθρωποι αλλάζουν», την αγκάλιασε η Ελεονόρα. «Τα χρήματα αλλάζουν τους ανθρώπους. Αν είναι αλήθεια, αν ήθελε πραγματικά», η Κλέρη δεν τελείωσε. «Δεν θα τον συγχωρήσω ποτέ». Την Παρασκευή ήρθε η απάντηση από το δικαστήριο. Η αίτηση έγινε δεκτή. Το διαμέρισμα και οι λογαριασμοί πάγωσαν για 3 μήνες μέχρι την ολοκλήρωση της έρευνας. Ο Παύλος δεν μπορούσε να πουλήσει, να δωρήσει ή να υποθηκεύσει την περιουσία. Είχε χάσει τον κύριο μοχλό πίεσής του. Όταν η Ελεονόρα του τηλεφώνησε για να τον ενημερώσει, έμεινε σιωπηλός για πολλή ώρα και μετά είπε μόνο «Θα το μετανιώσεις». «Αυτό είναι απειλή?» ρώτησε. «Είναι γεγονός». Και πάλι σιωπή. Η Ελεονόρα κοίταξε το τηλέφωνο, την οθόνη με το όνομά του και ένιωσε κάτι να σπάει τελικά μέσα της. 11 χρόνια γάμου, ελπίδες, σχέδια. Όλα αυτά είχαν μετατραπεί σε έναν ψυχρό πόλεμο, όπου ο καθένας υπερασπιζόταν την περιοχή του, αλλά δεν επρόκειτο να τα παρατήσει, γιατί η ζωή της διακυβευόταν και καμία απειλή δεν θα την έκανε να υποχωρήσει. Το κίνητρο είχε εξαφανιστεί. Ο Παύλος δεν θα έπαιρνε πλέον τίποτα, ακόμη και σε περίπτωση θανάτου της. Το σχέδιο, αν υπήρχε, είχε καταρρεύσει. Το μόνο που έμενε ήταν να περιμένει τα αποτελέσματα της εξέτασης και να μάθει την αλήθεια. Και η αλήθεια, όπως πάντα, κρυβόταν στις λεπτομέρειες και αυτές οι λεπτομέρειες θα έβγαιναν σύντομα στο φως. Η εξέταση διήρκεσε 2,5 εβδομάδες, κατά τη διάρκεια των οποίων η Ελεονόρα ζούσε σαν να βρισκόταν πάνω σε ένα ηφαίστειο, κάθε μέρα περιμένοντας ένα τηλεφώνημα, κάθε νύχτα ξυπνώντας από τον παραμικρό θόρυβο. Ο Παύλος δεν επέστρεψε ποτέ στο σπίτι, αλλά τηλεφωνούσε τακτικά, μερικές φορές με απαιτήσεις να σταματήσει το θέαμα, μερικές φορές με προσπάθειες να τα βρουν, υποσχόμενος ότι θα τα εξηγούσε όλα. Η Ελεονόρα δεν πίστευε ούτε μια λέξη του.
Ο Δαβίδ εντωμεταξύ δούλευε σε όλα τα μέτωπα. Ζήτησε βιντεοσκοπήσεις από τις κάμερες παρακολούθησης του καταστήματος την ημέρα της αγοράς του φορέματος, πήρε μια κατάσταση από την κάρτα πιστότητας της Βανέσας και έβγαλε πληροφορίες για τον τόπο εργασίας της. Η εικόνα σταδιακά συμπληρωνόταν και ήταν κάθε άλλο παραρρόδινη. Την Τετάρτη, 17 ημέρες μετά την υποβολή της αναφοράς, τηλεφώνησε ο Μάρκος. «Κυρία Ελεονόρα, έχουμε τα αποτελέσματα της εξέτασης». Η φωνή του detective ήταν σοβαρή. «Μπορείτε να έρθετε στο τμήμα καλύτερα με τον δικηγόρο σας?» Η καρδιά της Ελεονόρας σταμάτησε. «Τι βρήκαν?» ξεφύσισε. «Καλύτερα να το συζητήσουμε από κοντά». «Σε μία ώρα σας βολεύει?» Η ώρα πέρασε βασανιστικά. Η Ελεονόρα τηλεφώνησε στο Δαβίδ και συμφώνησαν να συναντηθούν στο τμήμα. Ενώ βρισκόταν στο ταξί, δεκάδες σενάρια περνούσαν από το μυαλό της. Κι αν η εξέταση δεν έδειχνε τίποτα, κι αν όντως έκανε λάθος και όλο αυτό ήταν παράνοια, αλλά όταν εκείνη και ο δικηγόρος μπήκαν στο γραφείο του Μάρκου και είδαν το πρόσωπό του, έγινε σαφές ότι τα αποτελέσματα ήταν σοβαρά. «Καθίστε». Ο detective έδειξε τις καρέκλες και έβαλε έναν χοντρό φάκελο μπροστά του. «Η έκθεση της εξέτασης είναι έτοιμη. Θα διαβάσω τα κύρια συμπεράσματα». Άνοιξε τον φάκελο, έβγαλε φύλλα με σφραγίδες και άρχισε να διαβάζει με επαγγελματικό, αποστασιοποιημένο τόνο. Το εξεταζόμενο αντικείμενο ήταν ένα γυναικείο φόρεμα, σμαραγδένιου πράσινου χρώματος, μεγέθους 6, κατασκευαστή, μάρκας πολυτελείας. Κατά τη χημική ανάλυση του υφάσματος διαπιστώθηκε. Ίχνη βαφής της ομάδας αζό βρέθηκαν στις ίνες του υλικού, συγκεκριμένα dispersed, DCI disperse 17, καθώς και τα παραγωγά της. Η συγκέντρωση της ουσίας υπερβαίνει τους κανονιστικούς δείκτες για τα κλωστοϊφαντουργικά προϊόντα κατά 3 φορές. Η Ελεονόρα ένιωσε το αίμα της να παγώνει. Αζό, βαφή, ακριβώς αυτή στην οποία ήταν αλλεργική. Επιπλέον, συνέχισε ο Μάρκος, βρέθηκαν ίχνη πρόσθετης επεξεργασίας με μια αντισηπτική ένωση με βάση τη φορμαλδέδη στην επιφάνεια του υφάσματος. Η κατανομή της ουσίας είναι άνηση, γεγονός που υποδηλώνει δευτερογενή επεξεργασία του αντικειμένου μετά την παραγωγή. Ο Δαβίδ συνοφριώθηκε. Εννοείται ότι το φόρεμα υποβλήθηκε σε πρόσθετη επεξεργασία αφότου κατασκευάστηκε ακριβώς. Οι ειδικοί σημειώνουν ότι τέτοια συγκέντρωση και μέθοδος εφαρμογής δεν είναι χαρακτηριστικές της εργοστασιακής επεξεργασίας. Αυτό μοιάζει με εσκεμμένη ενίσχυση των δυνητικά επικίνδυνων ιδιοτήτων του υφάσματος. Η σιωπή στο γραφείο έγινε απόλυτη. «Τι σημαίνει αυτό νομικά?» ρώτησε ο Δαβίδ. «Αυτό σημαίνει ότι έχουμε λόγους να υποπτευόμαστε εσκεμμένες ενέργειες που αποσκοπούν στη δημιουργία απειλής για τη ζωή και την υγεία». Ο Μάρκος έκλεισε τον φάκελο. «Ο χαρακτηρισμός είναι προκαταρκτικός μέχρι στιγμής, αλλά εξετάζουμε κατηγορίες απόπειρας πρόκλησης βαριάς σωματικής βλάβης, πιθανώς ακόμη και απόπειρας ανθρωποκτονίας. Αν αποδείξουμε τη γνώση των συνεπειών και τον άμεσο δόλο». Η Ελεονόρα έκλεισε τα μάτια της. «Απόπειρα ανθρωποκτονίας. Ο σύζυγός της, ο άνθρωπος με τον οποίο ζούσε για 11 χρόνια. Και τώρα», η φωνή της ακούστηκε κούφια, «τώρα καλούμε τον σύζυγό σας και τη Βανέσα για ανάκριση. Πρέπει να εξακριβώσουμε ποιος ακριβώς επεξεργάστηκε το φόρεμα και για ποιο σκοπό. Έχουμε βίντεο από τις κάμερες του καταστήματος. Η Βανέσα αγόρασε το φόρεμα προσωπικά. Αυτό είναι τεκμηριωμένο. Ελέγχουμε επίσης τις επαγγελματικές της επαφές. Πράγματι εργάζεται ως αγοραστής. Έχει πρόσβαση σε προμηθευτές υφασμάτων και χημικών, άρα θα μπορούσε να είχε προμηθευτεί αυτές τις ουσίες», διευκρίνησε ο Δαβίδ. «Θεωρητικά, ναι, έχει διασυνδέσεις στην κλωστοϊφαντουργία. Ξέρει από πού και τι να αγοράσει, αλλά πρέπει να αποδείξουμε ότι το έκανε πραγματικά και ότι ενήργησε κατ' εντολή του συζύγου σας». Η Ελεονόρα σήκωσε το κεφάλι της. «Τι γίνεται με τη σχέση μεταξύ του Νίκου και της Βανέσας? Έχετε ελέγξει?» Ο Μάρκος έγνεψε ανοίγοντας έναν άλλο φάκελο. «Ελέγξαμε. Οι τηλεφωνικές καταγραφές δείχνουν τακτική επαφή μεταξύ τους τους τελευταίους 8 μήνες. Καθημερινές κλήσεις, αλληλογραφία. Ζητήσαμε άρση του απορρίτου των τηλεφωνικών δεδομένων.
Υπάρχουν πολλές προσωπικές συνομιλίες εκεί. Παλαιότερα ήταν συνάδελφοι, αλλά η φύση της επικοινωνίας, ας πούμε, ξεπερνά τις εργασιακές σχέσεις. Άρα, ερωμένη. Η Ελεονόρα το υποψιαζόταν εδώ και πολύ καιρό, αλλά τώρα είχε επιβεβαίωση. 8 μήνες, σχεδόν ένας χρόνος. Ελέγξαμε επίσης την οικονομική πλευρά, πρόσθεσε ο detective. Ο σύζυγός σας δεν έχει καμία περιουσία στο όνομά του. Το διαμέρισμα, οι μετοχές της επιχείρησης, οι κύριοι λογαριασμοί, όλα είναι στο όνομά σας. Σε περίπτωση θανάτου σας, θα λάμβανε την κληρονομιά ως σύζυγος πρώτης προτεραιότητας. Το κίνητρο είναι προφανές, έγραψε ο Δαβίδ, γνέφοντας. Πότε είναι προγραμματισμένες οι ανακρίσεις? Θα καλέσουμε τον Νίκο αύριο, τη Βανέσα μεθαύριο. Θέλουμε να ακούσουμε πρώτα τη δική του εκδοχή και μετά να τη συγκρίνουμε με τη μαρτυρία της. Η Ελεονόρα σκέφτηκε. Αύριο ο Παύλος θα καθόταν σε αυτό το γραφείο απαντώντας σε ερωτήσεις πιθανώς ψευδόμενος, αποφεύγοντας, και μετά η Βανέσα, μια γυναίκα που δεν είχε δει ποτέ, αλλά που αγόρασε ένα φόρεμα ικανό να τη σκοτώσει. Φεύγοντας από το τμήμα, η Ελεονόρα δεν μπόρεσε να συγκρατηθεί. Σταμάτησε δίπλα στον τοίχο του κτηρίου και έκλαψε ήσυχα, συγκρατημένα, αλλά τα δάκρυα κυλούσαν στα μάγουλά της από μόνα τους. Ο Δαβίδ της έδωσε σιωπηλά ένα μαντίλι. «Κρατάς καλά», είπε. «Τα χειρότερα πέρασαν. Τώρα έχουμε αποδείξεις». «Ήθελε πραγματικά να με σκοτώσει», ψιθύρισε η Ελεονόρα. «Ο σύζυγός μου, για χρήματα και μια ερωμένη. Θα το αποδείξουμε και θα λογοδοτήσει». Την επόμενη μέρα, ο Παύλος έπρεπε να εμφανιστεί για ανάκριση στις 2 η ώρα και ήρθε πιο αδύνατος, σαστισμένος. Ήταν ντυμένος με συνηθισμένο τζιν και πουκάμισο, φαινόταν κουρασμένος και νευρικός. Ο Μάρκος κάθισε απέναντί του, άνοιξε το μαγνητόφωνο και άρχισε τις διατυπώσεις, ημερομηνία, ώρα, ταυτότητα του ανακρινόμενου. Ο Παύλος απαντούσε μονολεκτικά, κοιτάζοντας το τραπέζι. «Κύριε Νίκο, γνωρίζετε τον λόγο για τον οποίο κληθήκατε για ανάκριση?» «Ναι, η γυναίκα μου υπέβαλε αναφορά». «Σωστά. Παρακαλώ, πείτε μας πώς αποκτήσατε το φόρεμα που δώσατε στη γυναίκα σας στις 21 Σεπτεμβρίου, ο Παύλος έγλειψε τα χείλη του. «Ζήτησα από μια γνωστή να το αγοράσει. Τη Βανέσα, εργάζεται ως στυλίστρια. Καταλαβαίνει από μόδα. Ήμουν απασχολημένος. Δεν είχα χρόνο ο ίδιος. Γιατί συγκεκριμένα ένα φόρεμα? Γιατί συγκεκριμένα αυτή τη μάρκα? Ήθελα να κάνω κάτι καλό για τη γυναίκα μου. Είχε πολύ καιρό να αγοράσει κάτι για τον εαυτό της. Γνωρίζατε για την κατάσταση της υγείας της, η γυναίκα σας, για την αλλεργία της?» Ακολούθησε μια παύση. Ο Παύλος σήκωσε το βλέμμα του. «Το ήξερα, αλλά δεν πίστευα ότι το φόρεμα θα μπορούσε να είναι επικίνδυνο». «Ελέγξατε τη σύνθεση του υφάσματος πριν την αγορά?» «Όχι». «Γιατί όχι?» «Δεν το σκέφτηκα». Ο Μάρκος έσκυψε μπροστά. «Κύριε Νίκο, η εξέταση έδειξε ότι το ύφασμα του φορέματος περιέχει μια βαφή σε υψηλή συγκέντρωση, ακριβώς τον τύπο της ουσίας στην οποία η γυναίκα σας έχει σοβαρή αλλεργία με κίνδυνο αναφυλακτικού σοκ. Επίσης, βρέθηκε πρόσθετη επεξεργασία με φορμαλδέδι. Μπορείτε να το εξηγήσετε αυτό?» Το πρόσωπο του Νίκου χλώμιασε. «Εγώ δεν ξέρω. Δεν επεξεργάστηκα το φόρεμα. Η Βανέσα το αγόρασε από το κατάστημα, μου το παρέδωσε στο κουτί. Εγώ απλώς το έδωσα στην Ελεονόρα». «Πότε σας έδωσε το φόρεμα η Βανέσα?» «Το βράδυ της Πέμπτης. Επέστρεψα από το επαγγελματικό ταξίδι την Παρασκευή, αλλά συναντήθηκα μαζί της πριν από αυτό». «Άρα, ήσασταν στην πόλη ήδη την Πέμπτη?» Ο Παύλος δίστασε. «Επέστρεψα νωρίτερα, μια μέρα νωρίτερα. Αλλά δεν πήγα αμέσως σπίτι. Γιατί όχι? Ήμουν κουρασμένος. Έμεινα σε ένα ξενοδοχείο. Ποιο? Στη Λεωφόρο του Θησίου. Δεν θυμάμαι το όνομα». Ο Μάρκος έγραψε. «Έχετε απόδειξη από αυτό το ξενοδοχείο?» «Όχι, πλήρωσα μετρητά». «Κύριε Νίκο, ποια είναι η φύση της σχέσης σας με τη Βανέσα?» «Εργασιακή. Είμαστε συνάδελφοι». «Μόνο συνάδελφοι?» Η παύση κράτησε. «Είμαστε φίλοι. Οι τηλεφωνικές σας καταγραφές δείχνουν καθημερινή επικοινωνία. Είναι αυτό συνηθισμένο για συναδέλφους?» «Έχουμε μια πιο στενή σχέση, αλλά αυτό δεν έχει καμία σχέση με το φόρεμα». «Έχει», είπε σταθερά ο Μάρκος. «Επειδή εξετάζουμε την εκδοχή ότι το φόρεμα υποβλήθηκε εσκεμμένα σε επεξεργασία με επικίνδυνες ουσίες με σκοπό να βλάψει τη γυναίκα σας».
Και εσείς και η Βανέσα είστε οι μόνοι που είχατε πρόσβαση σε αυτό το φόρεμα πριν φτάσει στο θύμα. Αυτό είναι παράλογο, πετάχτηκε ο Παύλος. Δεν επεξεργάστηκα κανένα φόρεμα. Ήθελα απλώς να κάνω ένα δώρο. Τότε το έκανε η Βανέσα. Δεν ξέρω. Ίσως αγόρασε ένα ελαττωματικό. Ίσως έκαναν λάθος στο κατάστημα, αλλά δεν ήταν εσκεμμένο. Έκαναν λάθος το κατάστημα, ρώτησε ο Μάρκος. Καταλαβαίνετε ότι αν αποδειχθεί ο δόλος, αντιμετωπίζετε κατηγορίες απόπειρας ανθρωποκτονίας. Ο Παύλος κατέβασε το κεφάλι, το πρόσωπό του γκρίζο. Δεν ήθελα να τη σκοτώσω, αλλά θέλατε να πάρετε την περιουσία της. Σιωπή, κύριε Νίκο, απαντήστε στην ερώτηση. Είχαμε οικονομικά προβλήματα. Είχα χρέη. Χρειαζόμουν χρήματα. Πόσα? 25.000 ευρώ. Πιστωτικές κάρτες, ιδιωτικά δάνεια, και αποφασίσατε ότι ο θάνατος της γυναίκας σας θα έλυνε τα προβλήματά σας. Όχι, χτύπησε το τραπέζι με τη γροθιά του ο Παύλος. Δεν σχεδίαζα να τη σκοτώσω. Απλώς σκέφτηκα, σιώπησε, συνειδητοποιώντας ότι είχε πει πάρα πολλά. Τι σκεφτήκατε, κύριε Νίκο? Η σιωπή κράτησε για ένα λεπτό. Τότε ο Παύλος είπε ήσυχα, θέλω δικηγόρο. Δεν θα πω τίποτα περισσότερο χωρίς δικηγόρο. Η ανάκριση τελείωσε εκεί. Την επόμενη μέρα κάλεσαν τη Βανέσα. Μια γυναίκα περίπου 33 ετών μπήκε στο γραφείο. Λεπτή, με σκούρα μαλλιά πιασμένα σε αλογοουρά, ντυμένη κομψά αλλά συντηρητικά, όμορφη, με αυτοπεποίθηση. Μόνο τα μάτια της πρόδιδαν νευρικότητα. Ο Μάρκος διεξήγαγε τις ίδιες διατυπώσεις και άρχισε την ανάκριση. Κυρία Βανέσα, γνωρίζεστε με τον Νίκο? Ναι, εργαζόμαστε στον ίδιο τομέα. Σε ποιον τομέα ακριβώς? Είμαι σύμβουλος στυλ. Αυτός είναι οικονομικός αναλυτής σε μια εμπορική εταιρεία. Οι εταιρείες μας συνεργάζονται. Επικοινωνείτε στενά. Η Βανέσα δίστασε. Βγαίνουμε ραντεβού. Έχουμε σχέση. Μια ρομαντική σχέση? Ναι. Μια άμεση απάντηση. Καμία ντροπή, καμία λύπη. Πόσο καιρό? Περίπου 1 χρόνο, ίσως λίγο λιγότερο. Ο Παύλος είναι παντρεμένος, το ξέρω. Γνωρίζετε τη γυναίκα του? Όχι. Δεν έχουμε συναντηθεί ποτέ. Αλλά ξέρετε ότι είναι παντρεμένος με την Ελεονόρα, η οποία είναι ιδιοκτήτρια μιας επιχείρησης φαρμακείων και ενός διαμερίσματος. Ναι, μου το είπε. Ο Μάρκος ξεφύλισε τα χαρτιά. Στις 20 Σεπτεμβρίου αγοράσατε ένα γυναικείο φόρεμα σε μια μπουτίκ στην οδό Ερμού για 600 ευρώ. Σωστά? Σωστά. Κατόπιν αιτήματος ποιου? Ο Παύλος ζήτησε. Είπε ότι ήθελε να το δώσει στη γυναίκα του. Δεν σας φάνηκε παράξενο αυτό? Ένας εραστής να ζητά να αγοράσει ένα δώρο για τη γυναίκα του? Η Βανέσα ανασήκωσε τους ώμους. Εξήγησε ότι ήθελε να επανορθώσει, να βελτιώσει τις σχέσεις. Συμφώνησα να βοηθήσω. Διαλέξατε εσείς το φόρεμα? Όχι. Ο Παύλος μου έδειξε μια φωτογραφία. Είπε ότι έπρεπε να είναι ακριβώς έτσι. Το βρήκα στο κατάστημα και το αγόρασα. Και μετά του το έδωσα. Πήρε το φόρεμα το ίδιο βράδυ. Κυρία Βανέσα, εργάζεστε με υφάσματα. Γνωρίζετε τι είναι η αζό πόμτα βαφές? Ακολούθησε μια παύση. Η Βανέσα σφίχτηκε. Ναι, είναι μια ομάδα βαφών που χρησιμοποιούνται στην κλωστοϊφαντουργία. Γνωρίζετε ότι μερικές από αυτές είναι επικίνδυνες για άτομα με αλλεργίες? Ναι, έχω ακούσει. Γνωρίζετε ότι η γυναίκα του Νίκου έχει σοβαρή αλλεργία, ειδικά στις άζο βαφές? Η Βανέσα χλώμιασε. Όχι, ο Παύλος δεν μου το είπε αυτό. Δεν σας το είπε? Ο Μάρκος σήκωσε ένα φρύδι. Ή προτιμάτε να το ξεχάσετε? Δεν το ήξερα, επανέλαβε σταθερά η Βανέσα. Εντάξει, τότε εξηγήστε. Γιατί το φόρεμα που αγοράσατε περιέχει αζό μπουλαβαφή σε τριπλάσια συγκέντρωση και έχει ίχνη πρόσθετης επεξεργασίας με φορμαλδέδι. Το πρόσωπο της Βανέσας παραμορφώθηκε. Δεν ξέρω. Το αγόρασα από το κατάστημα. Ήταν σε ένα κουτί με ετικέτες. Δεν του έκανα τίποτα. Έχετε πρόσβαση σε χημικές ουσίες για την επεξεργασία υφασμάτων? Έχω επαφές με προμηθευτές, αλλά δεν κάνω επεξεργασία. Δεν είναι η ειδικότητά μου. Αλλά θεωρητικά θα μπορούσατε να προμηθευτείτε τις απαραίτητες ουσίες. Θεωρητικά πολλοί άνθρωποι θα μπορούσαν, αλλά δεν το έκανα. Ο Μάρκος έγραψε και μετά την κοίταξε στα μάτια. Κυρία Βανέσα, καταλαβαίνετε ότι είστε ύποπτοι για συνέργεια σε απόπειρα ανθρωποκτονίας? Τα χέρια της έτρεμαν.
Δεν έκανα τίποτα. Απλώς αγόρασα ένα φόρεμα κατόπιν αιτήματος ενός άντρα που αγαπώ. Αν αποδείχθηκε επικίνδυνο, δεν το ήξερα. Αγαπάτε έναν παντρεμένο άντρα που σας χρησιμοποίησε για να σκοτώσει τη γυναίκα του και να πάρει τα χρήματά της. Δεν σας φαίνεται παράξενο αυτό? Η Βανέσα δάγκωσε το χείλος της. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Ο Παύλος είπε ότι θα χωρίσει. Υποσχέθηκε ότι θα είμαστε μαζί. Εγώ δεν ήξερα για τα χρέη του, για τα σχέδια. Το ορκίζομαι. Η ανάκριση συνεχίστηκε για άλλη μια ώρα, αλλά η Βανέσα επέμενε πεισματικά στην εκδοχή της. Απλώς αγόρασε το φόρεμα, δεν του έκανε τίποτα, δεν ήξερε για την αλλεργία. Είτε έλεγε την αλήθεια, είτε ήταν εξαιρετική ηθοποιός. Το σχέδιο άρχισε να καταρρέει. Ο Παύλος παραδέχτηκε τα χρέη και το κίνητρο. Η Βανέσα έδωσε κατάθεση. Η εξέταση επιβεβαίωσε την επικινδυνότητα του φορέματος. Τώρα το μόνο που έμενε ήταν να συγκεντρωθούν οι τελευταίοι κρίκοι της αλυσίδας και να φτάσει η υπόθεση στην ολοκλήρωσή της. Η ανατροπή συνέβη απροσδόκητα μια εβδομάδα μετά τις ανακρίσεις. Ο Μάρκος τηλεφώνησε στην Ελεονόρα νωρίς το πρωί της Δευτέρας, όταν εκείνη μόλις άνοιγε το φαρμακείο. «Κυρία Ελεονόρα, πρέπει να συναντηθούμε επειγόντως. Έχουμε έναν μάρτυρα». «Τι μάρτυρα?» Η Ελεονόρα ένιωσε το σφιγμό της να επιταχύνεται. «Καλύτερα από κοντά. Ελάτε στο τμήμα σε μια ώρα με τον δικηγόρο σας». Ο Δαβίδ έφτασε γρήγορα και μαζί κατευθύνθηκαν στο αστυνομικό τμήμα. Στο γραφείο, ο Μάρκος τους περίμενε μαζί με ένα άλλο άτομο, έναν άντρα περίπου 50 ετών, με γυαλιά και γκρι κοστούμι. «Γνωριστείτε», του σύστησε ο detective, ο δόκτωρ Εϊμίλιος, χημικός εμπειρογνώμονας από ένα ανεξάρτητο εργαστήριο. «Αυτός είναι που διεξήγαγε την εξέταση του φορέματός σας». Ο Εμίλιος έγνεψε κάνοντας χειραψία. «Του ζήτησα να έρθει προσωπικά γιατί έχουμε σημαντικές πληροφορίες», συνέχισε ο Μάρκος. «Δόκτωρα Εμίλιε, παρακαλώ πείτε τους». Ο εμπειρογνώμονας άνοιξε το φάκελό του, έβγαλε φωτογραφίες του υφάσματος κάτω από μικροσκόπιο. «Κατά τη λεπτομερή μελέτη των δειγμάτων ανακάλυψα κάτι ενδιαφέρον. Η άζω βαφή και η φορμάλδεδη εφαρμόστηκαν όχι ομοιόμορφα, αλλά σε κοιλίδες, κυρίως στην εσωτερική πλευρά του ρούχου, σε σημεία επαφής με το δέρμα. Αυτή είναι μια τεχνικά πολύπλοκη εργασία που απαιτεί γνώσεις και εξοπλισμό. Άρα αυτό έγινε από επαγγελματία», διευκρίνησε ο Δαβίδ. «Όχι απαραίτητα επαγγελματία, αλλά σίγουρα κάποιον που καταλαβαίνει από χημεία και έχει πρόσβαση σε αντιδραστήρια. Διεξήγαγα έναν επιπλέον έλεγχο. Προσπάθησα να εξακριβώσω την προέλευση των ουσιών. Η άζω βαφή αποδείχθηκε ότι είναι μια συγκεκριμένης μάρκας που χρησιμοποιείται σπάνια στην βιομηχανία. Επικοινώνησα με κατασκευαστές και προμηθευτές. Έκανε μια παύση, κοιτάζοντας τον Μάρκο, και ανακάλυψα ότι μια παρτίδα αυτής της βαφής αγοράστηκε πριν από 1 μήνα μέσω μιας από τις εταιρείες προμηθευτών. Ο αγοραστής, εγγραφή ιδιώτη μέσω ενός πράκτορα. Πήρα τα στοιχεία του πράκτορα και τα παρέδωσα στην αστυνομία». Ο Μάρκος έγνεψε, ανοίγοντας τον φάκελό του. «Βρήκαμε αυτόν τον πράκτορα. Είχαμε μια συνομιλία μαζί του χθες», το επιβεβαίωσε. «Πριν από 1 μήνα τον προσέγγισε μια γυναίκα, συστήθηκε ως στυλίστρια, είπε ότι χρειαζόταν ειδικές βαφές για ένα αποκλειστικό έργο. Επεξεργάστηκε την παραγγελία. Εκείνη παρέλαβε τα εμπορεύματα, πλήρωσε μετρητά. Ποια είναι αυτή η γυναίκα?» Η Ελεονόρα ήξερε ήδη την απάντηση, αλλά και πάλι ρώτησε. «Βανέσα». Ο πράκτορας την αναγνώρισε από μια φωτογραφία. Σιωπή. Η Ελεονόρα ένιωσε τα πάντα μέσα της να σφίγγονται σε έναν κόμπο. Άρα η Βανέσα είχε πει ψέματα. Δεν αγόρασε απλώς το φόρεμα. Αγόρασε τη βαφή, το επεξεργάστηκε η ίδια. «Την καλέσαμε για επαναληπτική ανάκριση σήμερα το απόγευμα», είπε ο Μάρκος. «Αυτή τη φορά με αποδείξεις. Θα καλέσουμε επίσης τον σύζυγό σας. Θα διεξάγουμε κατά αντιπαράσταση εξέταση. Τι θα αλλάξει αυτό νομικά?» ρώτησε ο Δαβίδ. «Αν η Βανέσα ομολογήσει ή αποδείξουμε τις ενέργειές της τεκμηριωμένα, γίνεται συνεργός σε απόπειρα ανθρωποκτονίας. Ο Παύλος, ο οργανωτής, και οι δύο αντιμετωπίζουν πραγματική ποινή φυλάκισης». Η Ελεονόρα έκλεισε τα μάτια της. «Πραγματική ποινή φυλάκισης. Ο σύζυγός της θα πήγαινε φυλακή. Η γυναίκα που αγαπούσε περισσότερο από εκείνη.
επίσης, και αν δεν ομολογήσει, ρώτησε ήσυχα. Έχουμε τη μαρτυρία του πράκτορα, την εξέταση, τις τηλεφωνικές καταγραφές μεταξύ του Νίκου και της Βανέσας κατά την περίοδο της προετοιμασίας. Περισσότερες από 30 κλήσεις τις 2 εβδομάδες πριν την αγορά του φορέματος, συν τα οικονομικά έγγραφα που επιβεβαιώνουν τα χρέη και το κίνητρο του Νίκου. Ακόμα κι αν το αρνηθούν, η υπόθεση θα πάει στο δικαστήριο. Ο δόκτωρα Εμίλιος πρόσθεσε: «Είμαι έτοιμος να καταθέσω στο δικαστήριο». Η επεξεργασία του υφάσματος ήταν εσκεμμένη, επαγγελματική. Αυτό δεν είναι ατύχημα και ούτε εργοστασιακό ελάττωμα. Κάποιος έκανε συγκεκριμένα αυτό το αντικείμενο επικίνδυνο ακριβώς για ένα άτομο με αλλεργία στις βαφές. Η Ελεονόρα κοίταξε τις φωτογραφίες κάτω από το μικροσκόπιο. Πράσινο ύφασμα, διάσπαρτο με κοιλίδες βαφής. Ένα όμορφο φόρεμα μετατράπηκε σε όπλο δολοφονίας. «Σας ευχαριστώ», είπε στον εμπειρογνώμονα. «Σας ευχαριστώ που το βρήκατε». Εκείνος έγνεψε συμπονετικά. «Απλώς έκανα τη δουλειά μου, αλλά χαίρομαι που βοήθησα». Στις 2 το απόγευμα ξεκίνησε η επαναληπτική ανάκριση της Βανέσας. Αυτή τη φορά η Βανέσα ομολόγησε τα πάντα. Είπε τα πάντα. Ο Παύλος τη ζήτησε να αγοράσει το φόρεμα και να το επεξεργαστεί με τη βαφή. Είπε ότι ήταν ο μόνος τρόπος να λύσει τα οικονομικά του προβλήματα. Υποσχέθηκε ότι μετά το θάνατο της γυναίκας του θα ήταν μαζί, θα μοιράζονταν την κληρονομιά. Εκείνη συμφώνησε επειδή τον αγαπούσε και ήθελε να βοηθήσει. Αγόρασε τη βαφή μέσω ενός γνωστού πράκτορα, επεξεργάστηκε το ύφασμα στο σπίτι χρησιμοποιώντας έναν ψεκαστήρα και μετά έβαλε το φόρεμα πίσω στο κουτί, το έδωσε στον Νίκο. Καταλάβαινε ότι αυτό θα σκότωνε την Ελεονόρα. Ο Παύλος της είπε για την αλλεργία, εξήγησε ότι η επαφή με την ουσία θα προκαλούσε αναφυλακτικό σοκ. Υπολόγισαν ότι η Ελεονόρα θα φορούσε το φόρεμα αμέσως και η αντίδραση θα ήταν άμεση. Το ασθενοφόρο δεν θα προλάβαινε. Ο θάνατος θα αποδιδόταν σε αλλεργία, ένα ατύχημα. Δεν σκέφτηκαν ότι το φόρεμα μπορεί να το δοκίμαζε κάποιος άλλος. Και αυτό ήταν το ατύχημα που κατέστρεψε το σχέδιό τους. Όταν ο Παύλος έμαθε για την κρίση της αδερφής του, συνειδητοποίησε ότι όλα θα αποκαλύπτονταν. Γι' αυτό άρχισε να αρνείται, να αμήνεται. Η Ελεονόρα επέζησε χάρη στην Κλέρη. Εκείνη, άθελά της έσωσε τη ζωή. Η Ελεονόρα ζήτησε από τον Δαβίδ να την πάει σπίτι. Το διαμέρισμα την υποδέχτηκε με σιωπή. Πήγε στο υπνοδωμάτιο, άνοιξε την ντουλάπα. Τα ρούχα του Νίκου κρέμονταν ακόμα εκεί. Τα πράγματά του βρίσκονταν στα ράφια, ξένα πράγματα. Πράγματα που ανήκαν σε έναν άνθρωπο που ήθελε να τη σκοτώσει. Το τηλέφωνο χτύπησε το βράδυ. Ήταν ο Δαβίδ. Ο Παύλος ομολόγησε πλήρως την ενοχή του. Μετά την κατά αντιπαράσταση εξέταση με τη Βανέσα, συνειδητοποίησε ότι η άρνηση ήταν μάταιη. Έδωσε λεπτομερή κατάθεση. Πώς σχεδίασαν, πώς συζήτησαν τις λεπτομέρειες, πώς υπολόγιζαν στην κληρονομιά, τι αντιμετωπίζει, απόπειρα ανθρωποκτονίας από πρόθεση με συναυτουργία και από κερδοσκοπικά κίνητρα. 8 έως 15 χρόνια. Η Βανέσα για συνέργεια 6 έως 12. Και οι δύο θα παραμείνουν υπό περιοριστικούς όρους μέχρι τη δίκη, αλλά στην πραγματικότητα δεν μπορούν να διαφύγουν. Η Ελεονόρα σιωπούσε και οι αστικές αγωγές. Μπορείτε να καταθέσετε για αποζημίωση για ηθική βλάβη, επιστροφή των εξόδων του δικηγόρου, των εξετάσεων. Μπορείτε επίσης να κινήσετε διαδικασία διαζυγίου με διανομή της περιουσίας. Όλα θα είναι υπέρ σας, δεδομένων των περιστάσεων. Ξεκινήστε τη διαδικασία διαζυγίου, είπε σταθερά η Ελεονόρα. Δεν θέλω να έχω καμία σχέση μαζί του. Τις επόμενες εβδομάδες η ζωή σταδιακά μπήκε στον συνήθι ρυθμό της. Η Ελεονόρα επέστρεψε στη δουλειά, στη διαχείριση των φαρμακείων. Ο συνέτερός της, ο Γρηγόρης, την υποστήριξε, τη βοήθησε με τις υποθέσεις, την αποσπούσε από τις σκοτεινές σκέψεις. Η Κλέρη ερχόταν συχνά, περνούσαν τα βράδια μαζί, μιλώντας για τα πάντα εκτός από τον Νίκο. Η δίκη ορίστηκε για 3 μήνες αργότερα. Η Ελεονόρα προετοιμάστηκε για αυτήν, μαζί με τον Δαβίδ. Οι δικηγόροι του Νίκου και της Βανέσας προσπάθησαν να διαπραγματευτούν μια ελάφρυνση των κατηγοριών, αλλά η εισαγγελία ήταν αμετάκλητη.
Υπερβολικά προφανής δόλος, υπερβολικά σκληρό σχέδιο. Τον Ιανουάριο, μια εβδομάδα πριν τη δίκη, η Ελεονόρα έλαβε ένα γράμμα από τον Νίκο, χειρόγραφο σε συνηθισμένο χαρτί. «Ελεονόρα, ξέρω ότι δεν έχω το δικαίωμα να ζητήσω συγχώρεση. Ξέρω ότι με μισείς, αλλά θέλω να ξέρεις την αλήθεια. Δεν δικαιολογούμε, απλώς εξηγώ. Τα χρέη με έπνιγαν. 25.000 ευρώ. Οι εισπρακτικές εταιρείες απειλούσαν. Φοβόμουν. Και τότε εμφανίστηκε η Βανέσα. Είπε ότι με αγαπούσε, ότι θα βοηθούσε. Πρότεινε το σχέδιο. Συμφώνησα επειδή ήμουν αδύναμος, επειδή φοβόμουν, επειδή ήθελα μια εύκολη λύση. Δεν σε σκέφτηκα. Δεν σκέφτηκα ότι είσαι ένας ζωντανός άνθρωπος. Η γυναίκα μου που με εμπιστευόταν. Σκεφτόμουν μόνο τα χρήματα, την απελευθέρωση από τα χρέη. Αυτό είναι τερατώδες. Όταν η Κλέρη κατέληξε στο νοσοκομείο, κατάλαβα για πρώτη φορά τι είχα κάνει. Είδα το πρόσωπό της, τον φόβο της. Και φαντάστηκα ότι ήσουν εσύ και φοβήθηκα. Αλλά ήταν πολύ αργά. Δεν ζητώ συγχώρεση. Δεν την αξίζω. Θέλω απλώς να ζήσεις. Να ζήσεις πολύ ευτυχισμένη, χωρίς φόβο και να ξέρεις ότι θα πληρώσω για όλα. Παύλος. Η Ελεονόρα διάβασε το γράμμα 2 φορές, μετά το δίπλωσε και το έβαλε σε ένα σιρτάρι του γραφείου. Δεν επρόκειτο να συγχωρήσει, αλλά τουλάχιστον πήρε κάποια εξήγηση. Η δίκη κύλησε γρήγορα. Υπήρχαν αρκετά αποδεικτικά στοιχεία, οι ομολογιακές καταθέσεις απλοποίησαν τη διαδικασία. Ο Παύλος καταδικάστηκε σε 10 χρόνια σε φυλακή υψής της ασφαλείας. Η Βανέσα σε 7 χρόνια και οι δύο άκουσαν την ετυμηγορία σιωπηλή, χωρίς να κοιτάζονται. Η Ελεονόρα παρακολούθησε την απαγγελία της ποινής. Καθόταν στην αίθουσα του δικαστηρίου, κοιτούσε το πρόσωπο με το οποίο ζούσε για 11 χρόνια και ένιωθε κενό. Όχι θυμό, όχι ήκτο, απλώς κενό. Όταν όλα τελείωσαν, έφυγε από το δικαστήριο σαν αποτείναξε ένα βαρύ φορτίο. Η ζωή συνεχίζεται. Ο Δαβίδ την συνόδευσε στο αυτοκίνητο. «Πώς είσαι?» ρώτησε. «Ζωντανή», απάντησε απλά η Ελεονόρα. «Είμαι ζωντανή και αυτό είναι το κυριότερο». Το διαζύγιο οριστικοποιήθηκε 1 μήνα αργότερα. Η περιουσία παρέμεινε εξ ολοκλήρου στην Ελεονόρα. Ο Παύλος δεν είχε κανένα δικαίωμα σε αυτή, δεδομένων των περιστάσεων. Πούλησε το διαμέρισμα, αγόρασε ένα καινούριο σε άλλη γειτονιά, ξεκίνησε τα πάντα από την αρχή. Η Κλέρη βοήθησε με τη μετακόμιση, πακετάροντας πράγματα. «Είσαι δυνατή», είπε, αγκαλιάζοντας την Ελεονόρα. «Είμαι περήφανη για σένα». «Ήθελα απλώς να ζήσω», απάντησε η Ελεονόρα, και πάλεψα γι' αυτό. 6 μήνες αργότερα άνοιξε ένα 4ο φαρμακείο. Η επιχείρηση μεγάλωνε. Η ζωή βελτιωνόταν. Μερικές φορές τη νύχτα ονειρευόταν το σμαραγδένιο φόρεμα και ξυπνούσε με κρύο υδρότα. Αλλά τότε θυμόταν. Επέζησε, νίκησε και ο φόβος υποχωρούσε. Το κίνητρο που όθησε τον Νίκο στο έγκλημα εξαφανίστηκε τη στιγμή που συνέταξε τη διαθήκη και το πλήρε εξούσιο. Το σχέδιο κατέρευσε ακόμη και πριν προλάβει να λειτουργήσει. Και η ζωή της συνεχιζόταν και αυτή ήταν η πιο σημαντική νίκη. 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 Ήταν η πιο